Γεια σας, με ακούτε? Διαγρίβα, γεια σας, τι κάνετε? Γεια σας, πώς είστε, καλά? Μια χαρά, είμαστε ζωντανά, σας ακούμε εδώ μέσα στην αίθουσα. Μόνο μπορείτε να μιλήσετε λίγο δυνατά, γιατί δεν έχουμε καλά τον ήχο. Βεβαίως, βεβαίως, βεβαίως. Γεια σας, κυρία Κοκκού. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα σε όλους. Γεια Τι σας. κάνει η Χριστίνα μου, πώς είσαι, τι κάνετε, Όλοι μια χαρά. συγχαρητήρια. Και ο Μια κύριος Βλάχος, ο οποίος είναι ο στιλοβάτης καλησπέρα όχι της και από Αφρικής, μένα. αλλά και όλου του Βλέπετε. κόσμου εδώ, της Έτσι, Διασποράς. Μου κυρία. μιλες, Χριστινάκη μου, όμορφο. Έχεις αρχίσει ορέντι τις ομιλίες των επισήμων από την Ελλάδα. Δεν σας ακούω πολύ καλά. Δώστε μου 2 λεπτάκια να σας παρουσιάσω όλους. Γεια σας κύριε Βλάχο, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα σας, συγχαρητήρια και καλή επιτυχία. Γεια σας. Εγώ θα εξηγήσω στα ισπανικά. Les aviso que la próxima charla va a ser en griego. Así que los que no entienden griego, oportunidad de anotarse para aprender a hablar en griego. Porque en este caso podrían perfectamente, Eleni va a entender, la señora también, hay varias personas. En este momento estamos conectados con el mundo, lo cual la verdad que es una alegría muy grande, porque estamos hablando con la profesora Eleni Griba en la Universidad Griega de Macedonia Occidental. Marco lo de griega, porque a veces Macedonia no suena como si fuera otro país, y para los griegos, cuando hablamos de Macedonia, estamos hablando de una provincia helénica. También está con nosotros el profesor Yorgos Vlachos, quien es el coordinador educativo de Johannesburgo Hola, en ¿qué Sudáfrica. tal? Hola, ¿qué tal? ¿Estás bien? También se encuentra en esta mesa redonda impresionante la señora Stella Kokkolis en América. Ella es presidente de la Federación de Educadores en Lengua Griega en Estados Unidos. Y a ver quién más, que no me olvido de nadie. La profesora Eleni Corosidu, que es investigadora docente de la Universidad de la Macedonia Occidental. La profesora Constantina Iliopoulou, docente de la Universidad Aristotélica de Salónica. Fotini Katsiba, que no la veo aún. Soraya Choliet, que estás acá y te vas a acercar al micrófono cuando sea tu momento. Estás los Chotzos, que también se encuentra aquí. Me El cuo. tema por el cual estamos Dime. varias personas hoy aquí reunidas en este Zoom, que va a estar hoy en griego y que lo voy a poner ya, está grabando y lo vamos a pasar ya por YouTube. A ver, sí, un segundito. En la lectura muy dulce con mono. Για να το περάσουμε ζωντανά και στο YouTube. Δεν ακούω καθόλου. Okay. Αυτή τη στιγμή το περνάμε και ζωντανά στο YouTube, να το βλέπουν όσοι θέλουν και να μας μείνετε εκεί και μετά θα βάλουμε υπότιτλους στην ισπανική γλώσσα, για να καταλάβουν όσοι σήμερα βρίσκονται μαζί μας που δεν ξέρουν τα ελληνικά μας. Γι' αυτό το λόγο βρισκόμαστε εδώ. Por este motivo nos encontramos aquí, por la lengua griega. Y el tema de esta mesa redonda Έχουν internacional βρες μου το es el καλώδιο. desafío de la enseñanza y el aprendizaje del idioma griego como segunda lengua. Y llevaremos adelante una serie de propuestas y de conclusiones. Toma la palabra la profesora Eleni Griba, como les dije, vicerrectora de la Universidad Helénica de la Macedonia Occidental y responsable del Instituto de Lengua Griega. Σας ακούμε, αγαπητή κυρία Eleni Griba. Αγαπητή κυρία Τσαρδίκου, σας συγχαίρω θερμά για αυτή την τόσο σημαντική πρωτοβουλία που έχετε αναλάβει και σας ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση που μου κάνατε να συμμετέχω σε αυτό το συνέδριο, το οποίο προβάλλει την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό. Χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σας, τόσο ως εκπρόσωπος του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας από τη θέση της Αντιπριτάνεως, όσο και ως καθηγήτρια εφαρμοσμένης γλωσσολογίας,
που μου δίνεται η ευκαιρία μαζί με αγαπητές και αγαπητούς συναδέλφους και συνεργάτες, τον κύριο Βλάχο, την κυρία Ηλιοπούλου και την κυρία Κοροσίδου, να συμμετέχουμε σε αυτήν την στρογγυλή τράπεζα και να αγγίξουμε κάποια θέματα που απασχολούν τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας πέρα από τα σύνορα της Ελλάδος, στην Διασπορά. Είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που έχουμε μαζί μας και την κυρία Κοκόλη, αυτή τη μεγάλη δασκάλα των Ηνωμένων Πολιτειών, που μετά από τις δικές μας παρουσιάσεις θα τοποθετηθεί και αυτή σε ζητήματα που αφορούν την ελληνόγλωσσα εκπαίδευση στην Διασπορά. Θα μου δώσετε ένα δευτερόλεπτο να κάνω sharing. Νομίζω ότι έχω το δικαίωμα. Όχι, πρέπει να μου δώσετε το δικαίωμα να κάνω sharing λίγο το PowerPoint, κυρία Τσαρδίκου. Δεν έχω το δικαίωμα να διαμοιράσω to share my PowerPoint presentation. Πρέπει να έχω access. Δεν σας ακούμε. Ο χειριστής του συστήματος πρέπει να μας δώσει όλους, όχι μόνο εμένα, και τον κύριο Βλάχο και την κυρία Ηλιοπούλου και την κυρία Κοροσίδου και την κυρία Κοκόλη, όλους μας, να μας δώσει access για να μπορούμε να διαμοιράσουμε το PowerPoint. Συγγνώμη, κυρία Γρήβα, με ακούτε? Με ακούτε τώρα? Ναι, σας παρακαλώ, μιλήστε, άμα μπορούμε να σας ακούσουμε κι εμείς καλά, αλλιώς. Να μιλήσω χωρίς να δείχνω το PowerPoint. Δεν ξέρω για ποιο λόγο ακούμε δύο φορές τα ίδια. Δεν ξέρω πώς ακούγομαι. Πώς ακούγομαι, κύριε Βλάχο, ακούγομαι κανονικά? Εγώ κανονικά σας ακούω. Ίσως να έχει να κάνει με την αναμετάδοση του YouTube, αλλά δεν μπορώ να πω ακριβώς τι συμβαίνει. Το πρόβλημα... Δώστε μου ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Ναι. Βεβαίως. Μπορείτε να μου δώσετε ένα λεπτάκι να... Φυσικά. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Ναι, δεν ξέρω, δεν έχω καταλάβει ακόμα τι γίνεται. Εγώ δεν άκουσα το όνομά μου. Κλείστε το μικρόφωνο. Γιατί δεν άκουγα τη Χριστίνα. Μια στιγμούλα, να δω για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό. Και επίσης το άλλο, κυρία Τσαρδίκου, που πρέπει να δει ο χειριστής, είναι να μας δώσει πρόσβαση για να μπορούμε να έχουμε τις παρουσιάσεις μας, γιατί έχουμε πολύ υλικό που πρέπει να φαίνεται. Ναι. Ωραία.
πολύ ωραία. Τώρα είναι εξαιρετικά. Εγώ πώς ακούγομαι τώρα, κυρία Τσαρδίκου? Τώρα είμαστε καλά. Ναι, ωραία. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν από εκεί που μείναμε. Όλοι μαζί θα αγγίξουμε ζητήματα, θέματα που αποσχολούν την ελληνόγλωσσα εκπαίδευση στο εξωτερικό, εκτός συνόρων Ελλάδος, και θα μας δοθεί η ευκαιρία να συνομιλήσουμε για τέτοια θέματα. Το πρώτο κομμάτι, πριν τις τοποθετήσεις της κυρίας Κοκκόλη και των άλλων διακεκριμένων ομιλητών, θα έχουμε μία επιμέρους τράπεζα με την ομάδα. Ξεκινώντας, εγώ θα κάνω μία σύντομη αποτύπωση του σύγχρονου εκπαιδευτικού πλαισίου ανάπτυξης των γλωσσικών και διαπολιτισμικών δεξιοτήτων. Στη συνέχεια θα πάρει το λόγο ο κύριος Βλάχος, ο οποίος θα εκφράσει τους προβληματισμούς και θα κάνει προτάσεις αναφορικά με το εκπαιδευτικό υλικό για τη διδασκαλία της ελληνικής ως δεύτερης ή ως ξένης γλώσσας. Η κυρία Ηλιοπούλου θα αναφερθεί στις δεξιότητες του γραπτού λόγου, δίνοντας πολύ έτσι ενδιαφέροντα παραδείγματα για διαπολιτισμικά και διαφοροποιημένα περιβάλλοντα. Και θα κλείσει αυτή την ενότητα η κυρία Κοροσίδου, η οποία θα εστιάσει στο πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε ψηφιακά εργαλεία για την διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας. Κάνοντας αναφορά στις παραμέτρους οι οποίοι συντείνουν στην επιτυχή διδασκαλία και εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας, θα ξεκινήσουμε από τον μαθητή. Ο μαθητής, ο οποίος είναι το επίκεντρο, οι μαθητές μας λοιπόν, στους οποίους θα κληθούμε να διδάξουμε την ελληνική γλώσσα, οι οποίοι έχουν, μας ενδιαφέρει το ιδιαίτερο προφίλ τους, οι ιδιαίτερες δεξιότητές τους, οι ιδιαίτερες ανάγκες τους, το ιδιαίτερο διγλωσσικό προφίλ και το συγκεκριμένο πολιτισμικό περιβάλλον στο οποίο διαβιούν τα παιδιά αυτά. Και όπως αντιλαμβανόμαστε, το πολιτισμικό περιβάλλον της Αργεντινής είναι διαφορετικό από αυτό των Ηνωμένων Πολιτειών, από εκείνο της Νοτιού Αφρικής και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, στους μαθητές μας με το συγκεκριμένο προφίλ, το διγλωσσικό και το διπολιτισμικό που έχουν, ποιες δεξιότητες θα κληθούμε εμείς να αναπτύξουμε, είναι η δεύτερη βασική παράμετρος που γεννά αυτό το ερώτημα. Και τι γλωσσικό υλικό έχουμε στα χέρια μας ως εκπαιδευτικοί για να αναπτύξουμε αυτές τις δεξιότητες. Είναι το γλωσσικό αυτό υλικό κατάλληλο για το συγκεκριμένο πολιτισμικό συγκείμενο στο οποίο διδάσκουμε? Είναι το γλωσσικό υλικό αυτό σύγχρονο, αποτυπώνει σύγχρονες τάσεις και μεθόδους διδασκαλίας? Είναι ένα άλλο βασικό ερώτημα. Ή έχουμε στα χέρια μας παλιό υλικό, το οποίο θα κληθούμε πολλές φορές, το οποίο δεν ταιριάζει ίσως και στο κοινωνικο-πολιτισμικό περιβάλλον στο οποίο διδάσκουμε, και θα κληθούμε ως εκπαιδευτικοί να το ενισχύσουμε με επιπρόσθετες δραστηριότητες. Άρα λοιπόν, ποιες μεθόδους θα πρέπει να αξιοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε ένα εκπαιδευτικό περιβάλλον το οποίο είναι και παροθητικό για τους μαθητές μας, δίνει λοιπόν κίνητρα και είναι ταυτόχρονα και δημιουργικό. Δίνουμε τη δυνατότητα στους μαθητές μας να δημιουργήσουν μέσα από τη γλώσσα. Ας πάμε λοιπόν στο πρώτο κομμάτι, οι γλωσσικές δεξιότητες. Βεβαίως τις τέσσερις γλωσσικές δεξιότητες θα πρέπει να αναπτύξουμε. Το κατανοώ και παράγω γραπτό λόγο. Εδώ θα σταθεί η κυρία Ηλιοπούλου και θα σας δώσει πάρα πολλά παραδείγματα δραστηριοτήτων που αφορούν την κατανόηση και την παραγωγή γραπτού λόγου. Όμως, πολλές φορές πέφτουμε σε αυτή την παγίδα, θα έλεγα. Εστιάζουμε στο γραπτό λόγο και παραμελούμε τον προφορικό λόγο, που είναι απαραίτητο ειδικά σε παιδιά τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα να έρχονται σε καθημερινή βάση με φυσικούς ομιλητές, να αναπτύξουμε τις δεξιότητες του προφορικού λόγου, τις δεξιότητες της επικοινωνίας. Και
όπως θα το δείτε αναλυτικά, εγώ θα κάνω ένα πέρασμα, θα το δείτε αναλυτικά από την κυρία Ηλιοπούλου. Έχουμε λοιπόν ως εκπαιδευτική καλείστε να αναπτύξετε τις δεξιότητες της ανάγνωσης, που είναι μια πολυσύνθετη δραστηριότητα από φύση της. Απαιτεί την αποκωδικοποίηση των γραφημάτων, το να μπορεί να διαβάσει ο μαθητής με ακρίβεια, με ευχέρεια και να κατανοεί και να ερμηνεύει αυτά που διαβάζει στο συγκεκριμένο δικό του κοινωνικοπολιτισμικό συγκείμενο. Από την άλλη, το γράφω είναι μια πολύ απαιτητική δεξιότητα που εδώ τα παιδιά, έχοντας ως ισχυρή γλώσσα μια άλλη γλώσσα πέρα από την ελληνική, στα πρώτα κυρίως στάδια της προσπάθειας συγγραφής, είναι λογικό να μπουν στην διαδικασία της παρεμβολής, να παρεμβάλλουν στοιχεία είτε σε μορφολογικό επίπεδο, είτε σε συντακτικό επίπεδο, είτε σε γραμματικό επίπεδο, από την ισχυρή τους γλώσσα στην ελληνική γλώσσα, και αυτό μεταφέρεται με τη μορφή των λαθών, των γραμματικοσυντακτικών λαθών. Άρα λοιπόν έχουμε να διαχειριστούμε αυτό, και από την άλλη έχουμε να διαχειριστούμε την γλωσσική συνοχή, την νοηματική συνεκτικότητα, και να μπορεί αυτό που γράφει να έχει τις κατάλληλες πληροφορίες και να είναι και κατάλληλο για την περίσταση επικοινωνίας. Και βεβαίως επανέρχομαι στον προφορικό λόγο, επανέρχομαι στις δεξιότητες που θα πρέπει να αναπτύξουμε στους μαθητές μας για να επικοινωνούν. Η επικοινωνία από φύση της έχει τρεις διαστάσεις. Την γλωσσική διάσταση, την παραγλωσσική και εξολεκτική διάσταση και την πολιτισμική διάσταση. Γλωσσική διάσταση θα πρέπει το παιδί να ξέρει ως ένα βαθμό ο μαθητής, όχι μόνο το παιδί, και ο ενήλικας μαθητευόμενος, να ξέρει ως ένα βαθμό το γλωσσικό σύστημα για να μπορεί να επικοινωνήσει. Είναι εξίσου σημαντική όμως και η εξωγλωσσική επικοινωνία, η οποία είναι μαρκαρισμένη πολιτισμικά. Διαφορετικά μπορεί να μεταφέρουμε ένα μήνυμα μέσα από χειρονομίες, μέσα από εκφράσεις, μέσα από τη στάση του σώματος στον ένα πολιτισμό, διαφορετικά στον ένα πολιτισμό. Και πολλές φορές μπορεί μια χειρονομία η οποία είναι αποδεκτή, μια κίνηση του σώματος που είναι αποδεκτή στον ένα πολιτισμό, να είναι προσβλητική στον άλλο πολιτισμό και εκεί να υπάρξει παρερμηνία. Επομένως, μια άλλη βασική δεξιότητα που θα πρέπει να αναπτύξουμε στα παιδιά που μαθαίνουν την ελληνική γλώσσα σε άλλα πολιτισμικά περιβάλλοντα εκτός Ελλάδος, είναι αυτή η δεξιότητα που ονομάζουμε διαπολιτισμική ικανότητα, που έχει δύο βασικές μεταβλητές, την διαπολιτισμική κατανόηση και τη διαπολιτισμική επικοινωνία. Τα παιδιά που ζουν σε έναν πολιτισμό θα πρέπει να καταλάβουν, να κατανοήσουν τα στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού με τα οποία έρχονται σε επαφή, τα στοιχεία ενός άλλου πολιτισμού, για να μπορέσουν να επικοινωνήσουν σε αυτό το πολιτισμικό, το νέο για αυτούς πολιτισμικό πλαίσιο. Άρα, να μπορούν να κατανοούν τις ομοιότητες και διαφορές ανάμεσα στους δύο πολιτισμούς, στον πολιτισμό της Αργεντινής και στον πολιτισμό της Ελλάδος, να μπορούν να είναι σε θέση να φέρουν ομαλά τα στοιχεία αυτών των δύο πολιτισμών και να μπορούν να επικοινωνούν με άτομα που είναι από τον άλλο πολιτισμό, τον νέο πολιτισμό για αυτούς τους μαθητές. Πώς λοιπόν μπορούμε να αναπτύξουμε αυτές τις δεξιότητες? Δεν θίγω καθόλου την παράμετρο βιβλία, γιατί θα την αναπτύξει εξαιρετικά ο κύριος Βλάχος. Πάω λοιπόν στο περιβάλλον της τάξης. Τι περιβάλλον θα πρέπει να αναπτύξουμε στους μαθητές μας? Ο πυρήνας λοιπόν της διδασκαλίας της ελληνικής γλώσσας είναι η ανάπτυξη των τεσσάρων γλωσσικών δεξιοτήτων και η ανάπτυξη της διαπολιτισμικής ικανότητας και επικοινωνίας. Θα πρέπει να αναπτύξουμε ένα δημιουργικό διαθεματικό περιβάλλον, όπου μπορούμε να βάλουμε μέσα στο μάθημα της γλώσσας και στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού και στοιχεία της ελληνικής γεωγραφίας. Αυτό από μόνο του δημιουργεί ένα διαθεματικό περιβάλλον. Ένα δημιουργικό, θα βάλουμε τα παιδιά να κατασκευάσουν, να παράξουν,
να δημιουργήσουν μέσα από τη γλώσσα σε γραπτό ή προφορικό επίπεδο, ένα πολυαισθητηριακό πολυτροπικό περιβάλλον μέσα από πολλά ερεθίσματα που θα πάρουμε από εικόνες, ήχους και ψηφιακά μέσα, στα οποία θα κάνει αναφορά η κυρία Κοροσίδου στη συνέχεια. Άρα, πολυτροπικό περιβάλλον για να είναι και πιο παροθητικό για τους μαθητές, να τους δίνει κίνητρα και να κεντρίζει το ενδιαφέρον τους και να ικανοποιεί και όλα τα μαθησιακά στυλ. Γιατί όλοι οι μαθητές δεν μαθαίνουμε και όλοι οι άνθρωποι δεν μαθαίνουμε με τον ίδιο τρόπο. Άλλοι θέλουμε να έχουμε και ακουστικά εισαγόμενα και να βλέπουμε εικόνα. Άρα λοιπόν χρειάζονται πολλά ερεθίσματα να δώσουμε στους μαθητές μέσα από εικόνες, βίντεο, PowerPoint, ψηφιακές ιστορίες, ψηφιακές δραστηριότητες, δραστηριότητες κατασκευών και χρήση ποικίλων, όπως είπα, ερεθισμάτων, όπως οπτικά, ακουστικά και κινεσθητικά ερεθίσματα. Και από την άλλη, να έχουμε ένα δημιουργικό επικοινωνιακό περιβάλλον. Είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά να τους δίνουμε το κίνητρο μέσα από δραστηριότητες όπως παιχνίδια ρόλων, διαλόγους, παντομήμα. Η παντομήμα είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για να ενισχύσουμε αυτό που λέμε εξολεκτική επικοινωνία των μαθητών μας. Παντομήμα, παιχνίδια αντιπαράθεσης, προσομοιώσεις, δημιουργούν ένα επικοινωνιακό και δημιουργικό περιβάλλον και φυσικά και μία σειρά από διαθεματικές δραστηριότητες και κατασκευές. Όταν λοιπόν ο εκπαιδευτικός καλείται να ενισχύσει το μάθημά του πέρα από το βιβλίο με άλλες δραστηριότητες, θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι και... Έχω, κυρία Τσαρδίκου, άλλα 2-3 λεπτά από το χρόνο μου. Μπορώ να πάρω 2-3 λεπτά ακόμη. Έχω. Μπορεί να ενισχύσει λοιπόν το υλικό, τα βιβλία του, με μία ποικιλία από δραστηριότητες. Ποιες δραστηριότητες? Οι γλωσσικές δραστηριότητες που έχει στα βιβλία, τις οποίες μπορεί να δει με έναν εναλλακτικό τρόπο. Επικοινωνιακές δραστηριότητες. Αναφέρθηκα προηγουμένως σε αυτές. Τι άλλο? Παιχνίδια ρόλων, παντομήμα, προσομοιώσεις, παιχνίδια αντιπαράθεση, δημιουργικές δραστηριότητες, δραστηριότητες κατασκευών, να κατασκευάσουν ένα πόστερ, να κατασκευάσουν ένα άλλο ψηφιακό εργαλείο, να δημιουργήσουν μέσα από τη γλώσσα, να παράξουν διαπολιτισμικές δεξιότητες, όπου εδώ εντάσσουμε τα στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού, κινητικές και ψηφιακές δραστηριότητες που είναι εξαιρετικά παροθητικές για τα παιδιά, στο σύγχρονο εκπαιδευτικό περιβάλλον στο οποίο διδάσκουμε, εξαιρετικά παροθητικές, στις οποίες δεν θα κάνω αναφορά, γιατί είναι η κυρία Κοροσίδου αυτή που θα μας, επί ένα τέταρτο θα μας παρουσιάσει μία σειρά από ενδιαφέρουσες ψηφιακές δραστηριότητες. Έτσι λοιπόν, θα κλείσω με μια πολύ σύντομη περιήγηση σε αυτό που λέμε δημιουργικές και διαπολιτισμικές δραστηριότητες, όπου εντάσσουμε μέσα στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού. Για παράδειγμα, εδώ δείτε μια δημιουργική δραστηριότητα, η οποία ταυτόχρονα περιλαμβάνει στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού και ταυτόχρονα θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε και ένα επικοινωνιακό περιβάλλον μέσα στην τάξη. Δημιουργική είναι γιατί οι μαθητές μας κατασκευάζουν τη μακέτα της Ακρόπολης. Μία ομάδα 5 μαθητών κατασκευάζει τη μακέτα της Ακρόπολης με όλα τα μνημεία και γράφει τα μπελίτσες με τα μνημεία, γύρω από κάθε μνημείο, ποιο είναι το μνημείο αυτό. Δημιουργεί. Δημιουργεί και μέσα από τη γλώσσα, δημιουργεί όμως και κατασκευάζοντας αυτά τα μνημεία. Μία άλλη ομάδα δημιουργεί τον οδηγό για την Ακρόπολη. Μία άλλη δραστηριότητα. Και μία άλλη ομάδα παίζει το ρόλο των επισκεπτών της Ακρόπολης και ετοιμάζει ερωτήσεις. Δημιουργεί έναν αριθμό από ερωτήσεων.
Γιατί τις χρειαζόμαστε αυτές τις ερωτήσεις? Γιατί μόλις τελειώσει η δημιουργία, ξεκινάει το παιχνίδι ρόλων. Η επικοινωνιακή δημιουργία, λοιπόν, η επικοινωνιακή διάσταση. Τα παιδιά που ετοίμασαν τις ερωτήσεις και είναι οι τουρίστες, θέτουν τα ερωτήματα σε αυτούς που κατασκεύασαν τη μακέτα της Ακρόπολης, οι οποίοι παίζουν το ρόλο του ξαναγού. Και θέτουν επίσης ερωτήματα και στους άλλους που έχουν δημιουργήσει τον, όλον αυτόν τον οδηγό με πληροφορίες γύρω από την Ακρόπολη. Θα σας δείξω, για να μην καταχρώμε το χρόνο, και άλλες δύο δραστηριότητες όπου εμπλέκουν τους δύο πολιτισμούς και μπορεί να εμπλέξουμε και τις δύο γλώσσες, όχι μόνο τους δύο πολιτισμούς. Εδώ χωρίζουμε τους μαθητές σε δύο ομάδες. Η μία ομάδα, αυτή είναι μια δραστηριότητα που την είχαμε κάνει με παιδιά στο Τορόντο, με ελληνικής καταγωγής παιδιά, οι οποίοι πτούσαν σε απογευματινά σχολεία στο Τορόντο. Η μία ομάδα έψαχνε πληροφορίες στα ελληνικά, σε μια ιστοσελίδα για τον Αρκτούρο. Ο Αρκτούρος είναι ένα σήμα κατά τεθέν της Δυτικής Μακεδονίας, είναι ένας οργανισμός που έχει κάνει πάρα πολύ δουλειά για την προστασία της Αρκούδας. Από την άλλη, άρα λοιπόν, εξοικειώνονται με ένα κομμάτι του πολιτισμού του ελληνικού και μάλιστα μιας περιοχής που αφορά τη Δυτική Μακεδονία. Η άλλη ομάδα των μαθητών πηγαίνει στην ιστοσελίδα του Οντάριο, την βλέπετε, και συλλέγει πληροφορίες για την προστασία του Ρακούμ. Εδώ έχουμε λοιπόν δύο διαφορετικούς πολιτισμούς, οι οποίοι όμως έχουν ένα κοινό στόχο, την προστασία των ζώων. Το ζώο σήμα κατά τεθέν του Τορόντο, του Οντάριο, της περιοχής, και του Αρκτούρου, της άλλης περιοχής. Και ταυτόχρονα, βλέπετε, έρχονται σε επαφή και με τις δύο γλώσσες. Η μία ομάδα παίρνει πληροφορίες στα αγγλικά, δημιουργεί όμως τη συνέχεια στην άλλη γλώσσα, στα ελληνικά. Κάτι αντίστοιχο βλέπετε και εδώ με το φεστιβάλ. Δείτε το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου της πόλης μου, της Θεσσαλονίκης. Από την άλλη, δείτε το φεστιβάλ του Τορόντο. Δύο ίδιες εκδηλώσεις σε δύο τελείως διαφορετικούς πολιτισμούς. Εξοικειώνονται λοιπόν τα παιδιά και βλέπουν τα κοινά σημεία ανάμεσα σε αυτές τις δύο εκδηλώσεις. Και τι αναπτύσσουν σε αυτή την περίπτωση? Αυτό που λέμε διαπολιτισμική επαφή, κατανόηση, βρίσκοντας τις συγκλίσεις ανάμεσα στους δύο πολιτισμούς. Ενώ ταυτόχρονα η μία ομάδα μαθητών έχουμε και τη διαγλωσσικότητα, την επαφή και με τις δύο γλώσσες, διαβάζει την ισχυρή γλώσσα που στην προκειμένη περίπτωση είναι τα αγγλικά και στη συνέχεια απαντά στα ελληνικά. Έχουμε λοιπόν ένα διαπολιτισμικό και ταυτόχρονα διαγλωσσικό περιβάλλον. Έτσι λοιπόν, κλείνοντας, προτείνω, και αυτό είναι ο στόχος της συγκεκριμένης έτσι, σύντομης παρουσίασης, είναι να είμαστε σε θέση ως εκπαιδευτικοί, να είμαστε καταρτισμένοι κατάλληλα, ώστε να μπορούμε να εμπλουτίζουμε το γλωσσικό υλικό που έχουμε στα χέρια μας, με επιπρόσθετες δραστηριότητες, και να μπορούμε να δημιουργούμε ένα αυθεντικό περιβάλλον μέσα στην τάξη, για να επικοινωνήσουν οι μαθητές και να δημιουργήσουν. Σας ευχαριστώ πολύ και τώρα δίνω το λόγο στον κύριο Βλάχο για να μιλήσει για το γλωσσικό υλικό. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα να δώσω και εγώ πολλά συγχαρητήρια στην κυρία Τσαρδίκο, στην αγαπητή μας Χριστίνα, για την διοργάνωση του ετήσιου αυτού πολιτιστικού συνεδρίου, ένα συνέδριο με μεγάλο αποτύπωμα όσον αφορά την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό. Κυρία Γρίβα, κυρία Κοκόλη, κυρία Ηλιοπούλου, κυρία Κουροσίδου που παρουσιάζουμε μαζί, κυρίες και κύριοι που μας ακούτε. Το θέμα το δικό μου αφορά προβληματισμούς και προτάσεις όσον αφορά το διδακτικό υλικό για τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας ως δεύτερης
ξένης. Επιτρέψτε μου και εμένα να κάνω τη διαμήραση. Μισό λεπτό. Άνοιξε το, φαίνεται έτσι το PowerPoint. Βεβαίως, κύριε Βλάχο. Ναι. Το διδακτικό εγχειρίδιο ή το υλικό που χρησιμοποιούμε είναι γεγονός ότι αποτελεί σημείο αναφοράς στη διδασκαλία και θα πρέπει να είναι το κατάλληλο για κάθε περίσταση για να κινητοποιεί τους μαθητές, να ενθαρρύνει τη συμμετοχή τους, να συμβάλλει στην κατανόηση των προσφερόμενων γνώσεων, παρέχοντας ποικίλες εμπειρίες μάθησης. Το διδακτικό υλικό θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη πρώτα απ' όλα το μαθησιακό προφίλ των μαθητών, τους τρόπους με τους οποίους μαθαίνει καλύτερα ο μαθητής, τη μαθησιακή ετοιμότητα των μαθητών, το ηλικιακό και γνωστικό επίπεδο, την νοητική τους αλλά και τη συναισθηματική τους ανάπτυξη, τις προϋπάρχουσες γνώσεις τους, πόσο κοντά αυτό βρίσκεται στους μαθησιακούς στόχους, τα ενδιαφέροντά τους, επιθυμίες, κλίσεις, ταλέντα, σχέσεις που κινητοποιούν τον μαθητή. Την κοινωνική ζωή και να φέρνει σε επαφή τους μαθητές με το σύγχρονο περιβάλλον, την κοινωνία και την καθημερινότητα. Εδώ πολλές φορές αντιλαμβανόμαστε αυτό που είπε και η κυρία Γρίβα, ότι μπορεί το υλικό να είναι παλιό, να μην είναι σύγχρονο, να μην είναι επίκαιρο, οπότε εμείς θα πρέπει να μπούμε στη διαδικασία να το επικαιροποιήσουμε για να είναι αυτό που πρέπει να είναι. Θα πρέπει να παρέχει στους μαθητές του ευκαιρίες για συνεργασία, επικοινωνία και αλληλεπίδραση, γιατί μέσα από αυτές τις δραστηριότητες καλλιεργούνται δεξιότητες, να περιέχει δραστηριότητες που να χαρακτηρίζονται από ποικιλία και να συντελείται πιο ευχάριστα και δημιουργικά η μάθηση, να μην υπάρχει μονοτονία δηλαδή, και να είναι σε θέση να αναπτύξει εξίσου και τις 4 γλωσσικές δεξιότητες που ανέφερε και η κυρία Γρίβα, αλλά και τις δεξιότητες διαπολιτισμικής επικοινωνίας. Να είναι ευέλικτο στη χρήση του, να είναι χωρισμένο σε επίπεδα γλωσσομάθειας, να είναι επίκαιρο, σύγχρονο και ακριβές και να ανταποκρίνεται στο αναλυτικό πρόγραμμα που ακολουθεί. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ένα αναλυτικό πρόγραμμα και το υλικό να έρχεται να πετύχει τους στόχους που αυτό το αναλυτικό πρόγραμμα θέτει. Να είναι καλά οργανωμένο το υλικό ως προς τα περιεχόμενα, θεματικά και να χρησιμοποιεί και τη σπυροειδή διάταξη, γιατί κάποια θέματα που μπορεί να τα πιάσουμε στο πρώτο επίπεδο γλωσσομάθειας, τα πιάνουμε ξανά, επανερχόμαστε σε μεγαλύτερα επίπεδα εμπλουτίζοντας αυτό το υλικό. Θα πρέπει να καλλιεργεί δεξιότητες από τις πιο απλές ως τις πιο σύνθετες, να προσφέρει συστηματική και καλά οργανωμένη παρουσίαση της γλώσσας, να εμπεριέχει προοδευτικά από επίπεδο σε επίπεδο τα γραμματικά φαινόμενα με χρήση και αξιοποίηση γνωστού λεξιλογίου, γιατί μέσα από το γνωστό λεξιλόγιο πετυχαίνουμε καλύτερη κατανόηση. Και όσον αφορά τα γραμματικά φαινόμενα, με τη χρήση της απαγωγικής μεθόδου, μέσα από τα παραδείγματα θα φτάσουμε και στον κανόνα, έτσι να μάθει ο μαθητής τη χρήση, πώς ακριβώς θα πρέπει να την κάνει, και τις εξαιρέσεις παράλληλα ανεβαίνοντας επίπεδα γλωσσομάθειας. Το διδακτικό υλικό θα πρέπει να περιέχει οπωσδήποτε εικόνες για αφόρμηση και παραγωγή προφορικού λόγου, οικίες προς το μαθητή που να αποτυπώνουν τη σημερινή κοινωνία και να συνδέονται και με το κείμενο, και αν δεν έχει θα πρέπει εμείς να το εμπλουτίσουμε. Ακουστικό υλικό για την καλλιέργεια και κατανόηση του προφορικού λόγου, το οποίο είναι κάτι πολύ σημαντικό, και εδώ ας πούμε μπορεί να δούμε μερικές φορές ή να έχουμε στα χέρια μας βιβλία που δεν έχουν το ακουστικό υλικό και θα πρέπει να το δημιουργήσουμε, γιατί διαφορετικά δεν θα καλλιεργήσουμε αυτή τη δεξιότητα, την κατανόηση του προφορικού λόγου. Και μπορούμε πολύ εύκολα να υπογραφήσουμε ένα δικό μας κείμενο και με ένα-δυο φύλλα εργασίας, δίνοντάς στους μαθητές να πετύχουμε το στόχο που θέλουμε. Δραστηριότητες εξάσκησης της προφοράς,
τραγούδια, παραμύθια, λογοτεχνικά κείμενα, ποιήματα, αυθεντικά δηλαδή κείμενα, επικοινωνιακές δραστηριότητες που βοηθούν τους μαθητές να χρησιμοποιούν τη γλώσσα και σε άλλα περιβάλλοντα. Επαρκές λεξιλόγιο, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ένα συγκεκριμένο λεξιλόγιο στη διάθεσή μας, ευρυτήριο λέξεων και κατάλληλες ομαδοποιήσεις, και αυτή είναι μια πολύ συγκεκριμένη ενέργεια. Όταν δημιουργούμε ομαδοποιήσεις, οι μαθητές ανατρέχουν εκεί και για να βρουν τις λέξεις που θέλουν να χρησιμοποιήσουν και ξέρουν ότι αυτές οι λέξεις ταιριάζουν με κάποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες. Και στρατηγικές εξάσκησης και απομνημόνευση του λεξιλογίου, γιατί όπως αναφέραμε είναι σημαντικό να κατέχει ο μαθητής ένα επαρκές λεξιλόγιο. Ποικίλες δραστηριότητες και παιχνίδια, ανέφερε και η κυρία Γρίβα, γλωσσικά, δημιουργικά, ψηφιακά, επικοινωνιακά, που παρέχουν πολυτροπικά ερεθίσματα και ενισχύουν την καλλιέργεια του γλωσσικού και ψηφιακού γραμματισμού των μαθητών. Πολυαισθητηριακές δραστηριότητες για τα διαφορετικά μαθησιακά στυλ, δεν μαθαίνουν όλοι με τον ίδιο τρόπο, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα παροθετικό μαθησιακό περιβάλλον, το οποίο και αυτό είναι πολύ σημαντικό και όταν διδάσκουμε την ελληνική ως δεύτερη, αλλά και ιδιαίτερα όταν διδάσκουμε την ελληνική ως ξένη, για να δεθεί ο μαθητής με τη γλώσσα και να τη μαθαίνει έτσι με ευχάριστο και με ευχάριστο τρόπο και να θέλει να το κάνει αυτό. Κατανοητές και ακριβείς οδηγίες και επεξηγήσεις, ασκήσεις κλειστού και ανοιχτού τύπου, καθοδηγούμενες και μη, στοιχεία γραμματικής, αναφέραμε την επαγωγική μέθοδο εκμάθησης της γραμματικής και υλικό για την αξιολόγηση της επιμέρου προόδου και μέσω αυτοαξιολόγησης. Όσον αφορά τα κείμενά μας, θα πρέπει αυτά να ανταποκρίνονται στις ανάγκες των μαθητών και να καλύπτουν τα ενδιαφέροντά τους, να είναι ποικίλων ειδών, γράμματα, προσκλήσεις, αφίσες, διάλογοι, περιγραφές, οδηγίες χρήσης και άλλα, και να περιέχουν διάφορα θέματα και να χαρακτηρίζονται από γλωσσική ποικιλία. Να είναι ρεαλιστικά, επίκαιρα, ακριβή, αυθεντικά και κατάλληλο περιεχομένο. Είναι πολύ σημαντικό το περιεχόμενο, γιατί πολλές φορές έχουμε στα χέρια μας βιβλία τα οποία έχουν γίνει πριν από 20 χρόνια ή και παραπάνω. Δυστυχώς δεν έχουν επικυρωποιηθεί τα βιβλία που προσφέρονται στην ελληνόγλωσσα εκπαίδευση και με τον ένα ή με τον άλλον τρόπο όλοι οι εκπαιδευτικοί προσπαθούν να τα εμπλουτίσουν και να τα προσαρμόσουν. Χαρακτηριστικά έτσι εδώ αναφέρω ότι θυμάμαι ένα βιβλίο το οποίο δεν θεωρείται έτσι παλιό, είναι βέβαια γύρω στο λίγο πριν το 2000 γραμμένο, το οποίο χρησιμοποιείται και αναφέρει ότι οι μαθητές ενός μιας τάξης επισκέφτηκαν το εργαστήρι υπολογιστών του Πανεπιστημίου και μιλάμε για 1997, όμως σήμερα μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη, οπότε η επίσκεψη και το να δουν τους υπολογιστές οι μαθητές είναι κάτι το οποίο δεν συγκινεί τους μαθητές μας τώρα, είναι κάτι ξεπερασμένο. Θα πρέπει τα κείμενα να χαρακτηρίζονται από γραμματική ορθότητα και σαφήνεια στη διατύπωση, να συνοδεύονται από ασκήσεις ανάπτυξης, εμπέδωσης και παιχνίδια ρόλων, πολύ σημαντικό για την καλλιέργεια του προφορικού λόγου αλλά και για καλλιέργεια δεξιοτήτων, να περιλαμβάνουν πανανθρώπινες και διαχρονικές αξίες, αγάπη, φιλία, ειρήνη, δικαιοσύνη, δημοκρατία και άλλα. Θα πρέπει να γίνεται χρήση και αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών, έτσι ώστε, γιατί με τις νέες τεχνολογίες μπορεί το υλικό να υποστηριχτεί από πολλαπλώς από κατάλληλους ήχους, εικόνες, βίντεο, προσδίδοντας έτσι μια ιδιαίτερη δυναμική στον τρόπο παρουσίασής του. Όμως θα μας πει περισσότερο εδώ η κυρία Κουροσίδου, να προχωρήσω. Τώρα, όσον αφορά τα θέματα επικοινωνίας, έχουν να κάνουν με τα προσωπικά στοιχεία, σπίτι και κατοικία, περιβάλλον, καθημερινή ζωή, ελεύθερος χρόνος, διασκέδαση. Ανεβαίνοντας όμως επίπεδα γλωσσομάθειας δημιουργούνται και υποκατηγορίες θεμάτων όσον αφορά τον ελεύθερο χρόνο. Μπορούμε να κάνουμε λόγο για χόμπι και ενδιαφέροντα, ραδιόφωνο, τηλεόραση, κινηματογράφο, θέατρο, εκθέσεις, αθλήματα, και αυτό πάλι να το ανοίξουμε. Ταξίδια, σχέσεις με άλλους ανθρώπους, υγεία και σωματική φροντίδα, εκπαίδευση, τρόνια, φαγητό, υπηρεσίες, τόποι, γλώσσα και επικοινωνία,
και καιρός, και αυτά είναι παρμένα από το κοινό ευρωπαϊκό πλαίσιο αναφοράς των γλωσσών. Τώρα, ένα πακέτο διδακτικού υλικού θα πρέπει να περιλαμβάνει οπωσδήποτε το βιβλίο του μαθητή με γλωσσάρι και παράρτημα γραμματικής, εάν δεν υπάρχει στις διδακτικές ενότητες, βιβλίο του δασκάλου με τις απαραίτητες οδηγίες, βιβλίο δραστηριοτήτων για τους μαθητές, εποπτικό και ακουστικό υλικό για να καλλιεργείται και η κατανόηση του προφορικού λόγου, και τα κείμενα και οι διάλογοι θα πρέπει να εκφωνούνται από φυσικούς ομιλητές, έτσι ώστε οι μαθητές να έρχονται σε επαφή με τη γλώσσα σε αυθεντικές περιστάσεις και με τη σωστή προφορά. Όσον αφορά τις μεθόδους διδασκαλίας, κάνουμε λόγο για την επικοινωνική μέθοδο, η οποία καθιστά το μαθητή ικανό να χρησιμοποιήσει τη γλώσσα σε περιστάσεις αυθεντικής επικοινωνίας, αφού δίνει έμφαση στις ανάγκες επικοινωνίας και κατανόησης του μαθητή. Ωστόσο, ανεβαίνοντας επίπεδα γλωσσομάθειας, θα χρησιμοποιήσουμε και άλλες μεθόδους, όπως την δραστηριοκεντρική προσέγγιση, μπλέκοντας το μαθητή με δραστηριότητες, και την μέθοδο εστίασης στον τύπο για τη διδασκαλία μορφοσυντακτικών φαινομένων και την καλλιέργεια της γλωσσικής ακρίβειας και άλλες δεξιότητες να ικανοποιήσουμε ανάγκες που υπάρχουν. Τώρα, παράλληλα με το διδακτικό υλικό, θα πρέπει να υπάρχουν κατάλληλα κριτήρια και ανάλογο υλικό, τόσο για την αξιολόγηση του διδακτικού υλικού και των εγχειριδίων, όσο και για την ανατροφοδότηση της διδασκαλίας και τον εντοπισμό των ελλείψεων των μαθητών, με απότερο σκοπό τη βελτίωση της παρεχόμενης εκπαίδευσης μέσω της επίτευξης των στόχων που τίθονται. Η αξιολόγηση θα πρέπει να είναι αρχική ή διαγνωστική, συνεχής ή διαμορφωτική με τεστ προόδου, φύλλα αυτοετεροαξιολόγησης, εναλλακτικές μέθοδοι, φάκελος αξιολόγησης, πορτφόλιο, ημερολόγιο, παρατήρηση και τελική που αφορά τους συγκεκριμένους μαθησιακούς στόχους και τη συνολική επίδοση των μαθητών. Θα πρέπει να εξασφαλίζεται η εγκυρότητα της αξιολογικής διαδικασίας και το περιεχόμενό της να βρίσκεται σε άμεση αντιστοίχηση με τους σκοπούς και το περιεχόμενο της διδασκαλίας. Είναι γεγονός όμως ότι η επιτυχία ή αποτυχία ενός διδακτικού πακέτου μπορεί να αξιολογηθεί αποτελεσματικά εάν χρησιμοποιηθεί στην τάξη από το δάσκαλο και τους μαθητές. Αυτά είχα να σας πω. Να σταματήσω την διαμήρυση. Ευχαριστώ για το χρόνο σας, ευχαριστώ που με ακούσατε και παραμένω στη διάθεσή σας μετά εάν υπάρχουν κάποιες απορίες. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φιλάρχο. Και πάμε στην επόμενη της ομάδας, στην κυρία Ηλιοπούλου. Κυρία Ηλιοπούλου, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να είμαι σήμερα μαζί σας. Να συγχαρώ με τη σειρά μου τους διοργανωτές της εκδήλωσης και να μου δώσετε 2 λεπτά για να μπορέσω να ξεκινήσω το διαμοιρασμό. Έχει ξεκινήσει, αν μου επιβεβαιώσετε ότι βλέπουμε. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινώντας φυσικά από την κυρία Γρίβα, η οποία αναφέρθηκε στο διαπολιτισμικό και διαφοροποιημένο περιβάλλον και στην αναγκαιότητα που υπάρχει σε κάθε εποχή, αλλά πολύ περισσότερο στη σύγχρονη εποχή, να εστιάζουμε σε αντίστοιχο υλικό. Και λαμβάνοντας τη σκητάλη από τον κύριο Βλάχο, ο οποίος μίλησε για την αναγκαιότητα αξιοποίησης στρατηγικών και αυθεντικού υλικού, θα προσπαθήσουμε να δώσουμε μερικές ιδέες σχετικά με το πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τόσο την κατανόηση όσο και την παραγωγή γραπτού λόγου όταν ακριβώς απευθυνόμαστε σε μαθητές οι οποίοι εκ προημίου κινούνται και βρίσκονται σε διαφορετικό πολιτισμικό περιβάλλον και φυσικά ο καθένας από αυτούς μαθαίνει με τον δικό του μοναδικό τρόπο. Δώστε μου 2 λεπτά, γιατί έχω το PDF για σιγουριά. Λοιπόν, ξεκινώντας βέβαια σε κάθε περίπτωση από τα κριτήρια με τα οποία καλούμαστε να επιλέξουμε ένα κείμενο,
Οφείλουμε σαφώς να λάβουμε υπόψη μας την έκτασή του, γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά ότι το διαφορετικό επίπεδο ελληνομάθειας επηρεάζει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και την έκταση, άρα κυρίως σε μικρούς μαθητές που βρίσκονται στα πρώτα επίπεδα, στο Α1 και στο Α2, πολύ βασικό να επιλέγουμε μικρά κείμενα για να μην αποθαρρύνουμε τους μαθητές. Ιδιαίτερη προσοχή σαφώς στους τύπους των κειμένων, κείμενα απλά και όσο πιο πολύ ανεβαίνουμε σε επίπεδο ελληνομάθειας, πιο σύνθετα κείμενα. Δεν ξεχνούμε την ηλικία των μαθητών μας, τα θέματα τα οποία επιλέγουμε για την κατανόηση γραπτού λόγου πρέπει πάντοτε να είναι ανάλογα με το ηλικιακό επίπεδο και εδώ φυσικά θα λάβω υπόψη και την παράμετρο της εποχής που προς την οποία προαναφέρθηκε ο κύριος Βλάχος με το παράδειγμα για τους υπολογιστές. Σαφώς το λεξιλόγιο, ας μην ξεχνάμε ότι όταν βρισκόμαστε σε μικρό επίπεδο, χρειαζόμαστε λεξιλόγιο υψηλής συχνότητας. Λεξιλόγιο δηλαδή το οποίο θα βοηθήσει τους μαθητές να νιώσουν ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν τη γλώσσα. Λεξιλόγιο που θα έχουν τη δυνατότητα, αν πάνε στο σπίτι τους, να χρησιμοποιήσουν κάποια λέξη από αυτές. Εννοείται, σε επίπεδο γραμματικής και πάλι συχνόχρηστους τύπους δηλαδή επικοινωνιακούς και φυσικά τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν τη γλώσσα τους σε όσο το δυνατόν περισσότερα επίπεδα. Και αυτό γιατί δεν πρέπει να ξεχνούμε τις βασικές παραμέτρους οι οποίες επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό καθοριστικό θα έλεγα την απόκτηση του λεξιλογίου, δηλαδή την ηλικία, την ποσότητα και την ποιότητα στην οποία εκθέτουμε τους μαθητές μας όταν πρόκειται να μάθουν τη δεύτερη γλώσσα και φυσικά την εργαζόμενη μνήμη. Πόσες άγνωστες λέξεις μπορώ να διδάξω κάθε φορά στο μάθημά μου. Άρα λοιπόν υπάρχει κάποιο όριο, υπάρχει ένας παράγοντας τον οποίο πρέπει να λάβω υπόψη μου. Άρα λοιπόν είναι βασικά παραδείγματα τα οποία πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Όταν επομένως έχουμε να κάνουμε με μικρά παιδιά, σαφώς πρέπει να επιλέγουμε πρώτα όσο το δυνατόν μεμονωμένο λεξιλόγιο. Βλέπουμε ενδεικτικά ορισμένα παραδείγματα. Προσπάθησα να βάλω παραδείγματα από ποικίλα έτσι βιβλία. Ξεκινούμε λοιπόν με μεμονωμένες λέξεις και όσο προχωρούμε βλέπουμε λιγάκι παραδείγματα επομένως από τον κόσμο των παιδιών, το οικογενειακό μου, το δέντρο και το σχολείο, γιατί είναι η δική μου σχολική πραγματικότητα, λέξεις επομένως της καθημερινότητας σε ένα έτσι προαναγνωστικό επίπεδο. Και καθώς ανεβαίνουμε επίπεδο, καθώς επομένως πλησιάζουμε το Α1+, βλέπετε ότι μπορούμε να περάσουμε σιγά σιγά σε κείμενα τα οποία εισάγουν παραμέτρους πολιτισμούς, οποίες αναφέρθηκε η κυρία Γρίβα. Μπορούμε, για παράδειγμα, να δούμε μία ανακοίνωση εδώ για μία έκθεση παιδικού βιβλίου. Βλέπουμε ένα λεξιλόγιο που μας εισάγει και στην ελληνική πραγματικότητα, ο δάσκαλος, η δασκάλα, η διευθύντρια. Βλέπουμε και δίπλα ανακοινώσεις. Άρα βλέπουμε πραγματικά το αυθεντικό υλικό στο οποίο αναφέρθηκε ο κύριος Βλάχος προηγουμένως. Άρα καθώς μεταβαίνουμε από το ένα επίπεδο στο άλλο, εμπλουτίζουμε το λεξιλόγιο, δίνουμε περισσότερα παραδείγματα και όλα φυσικά επικοινωνιακά. Αλλά ανεβαίνοντας σε πιο μεγάλο επίπεδο, βλέπουμε λιγάκι εδώ ένα Α2+, μπορούμε πάλι αξιοποιώντας αυθεντικό υλικό και λαμβάνοντας υπόψη μας ακριβώς τους πολλαπλούς τύπους νοημοσύνης, μπορούμε πλέον να χρησιμοποιήσουμε ένα αυθεντικό κείμενο από μικρές αγγελίες. Να δούμε δηλαδή τις αγοραπολισίες μέσα στο ελληνικό πολιτισμικό περιβάλλον. Και αντίστοιχα να χρησιμοποιήσουμε δραστηριότητες από την Αργεντινή για να μπορέσουν τα παιδιά έτσι να προβούν σε συγκρίσεις. Αν δεν γνωρίζω πόσο δύσκολο είναι το κείμενο στο οποίο θα θελήσω να χρησιμοποιήσω, σας έχω δίπλα ένα ενδεικτικό παράδειγμα όπου μπορώ να χρησιμοποιήσω το κείμενο που έχω επιλέξει και νομίζω ότι είναι κατάλληλο, να το βάλω στον δίκτυο αναγνωσιμότητας του Κέντρου Ελληνικής Γλώσσας, να μου δείξει το επίπεδο και έτσι να έχω ίσως μια πιο έγκυρη εκτίμηση του επίπεδου δυσκολίας του κειμένου που εγώ έχω
επιλέξει. Και βλέπουμε τώρα στο συγκεκριμένο κείμενο υπάρχουν και με bold λέξεις τις οποίες θέλουμε να διδάξουμε σιγά σιγά, δηλαδή πριν ακόμη γνωρίσουν τα παιδιά τι είναι αυτό που θέλουμε να διδάξουμε, εστιάζουμε ουσιαστικά το βλέμμα τους πάνω στις λέξεις με bold ή σε αυτό που είναι υπογραμμισμένο. Άρα με έναν έμεσο τρόπο, δίχως να καταλάβουν τα παιδιά, σιγά σιγά μπορούμε και γνωρίζουμε ποιες είναι αυτές οι δομές στις οποίες θα εστιάσουμε. Αλλά εννοείται ότι όταν μιλούμε για γραπτό λόγο, πάντοτε λαμβάνουμε υπόψη μας αυτό το τρίπτυχο. Δηλαδή, πώς κατανέμω τις δραστηριότητες μου πριν περάσω στο βασικό κείμενο ανάγνωσης, κατά τη διάρκεια της ανάγνωσης και μετά την ανάγνωση. Έρχομαι στις στρατηγικές, στις οποίες αναφερθήκαμε προηγουμένως. Σαφώς και χρειάζομαι στρατηγικές και κάθε φορά πρέπει να αξιοποιώ διαφορετικές στρατηγικές ανάλογα με τους μαθητές τους οποίους έχω μέσα στην τάξη μου. Μαθητές με αδύναμη μνήμη, μαθητές με δυνατή μνήμη, μαθητές που έχουν πολύ καλό γνωστικό υπόβαθρο, μαθητές οι οποίοι είναι ιδιαίτερα ευαίσθητοι, άρα λοιπόν θα στραφώ σε συναισθηματικές στρατηγικές, μαθητές με πολύγλωσσο και πολυπολιτισμικό περιβάλλον, άρα λοιπόν θα αξιοποιήσω κοινωνικές και διαπολιτισμικές στρατηγικές. Είναι επομένως ερωτήματα τα οποία καλούμε να λαμβάνω υπόψη μου κάθε φορά που μπαίνω στην τάξη μου και θέλω να διδάξω σε ένα συγκεκριμένο κοινό. Γιατί ακόμη και αν οι μαθητές είναι ίδιοι, οι ανάγκες που έχουν κάθε στιγμή είναι διαφορετικές. Άρα το έτοιμο το υλικό που έχω, οφείλω εγώ ως εκπαιδευτικός να το τροποποιώ, να το διαφοροποιώ, να το μεταλλάσω, έτσι ώστε πραγματικά να ανταποκρίνεται στις ανάγκες εκείνης της στιγμής. Και φυσικά αυτό το οποίο χρειαζόμαστε σε κάθε περίπτωση είναι να ενισχύουμε την ομάδα. Να ενισχύουμε την ομάδα μέσα από ποικίλες τεχνικές, ποικίλες πρακτικές, για να μπορούμε πραγματικά να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα στην κατανόηση και στην παραγωγή γραπτού λόγου. Εδώ σας έχω έτσι ορισμένες ενδεικτικές πρακτικές, δεν θα μείνω όμως τόσο σε αυτές, όσο στο να μπορέσουμε να περάσουμε στο πώς τελικά θα προετοιμάσω τους μαθητές μου για την κατανόηση του γραπτού λόγου. Χρειάζομαι σίγουρα λοιπόν ερεθίσματα, πολυτροπικά κείμενα, βοηθήματα, εποπτικά μέσα, στα οποία αναφέρθηκαν προηγουμένως η κυρία Γρίβα και ο κύριος Βλάχος, άρα θα τα προσπεράσω, και σίγουρα ένα κατάλληλο επικοινωνιακό πλαίσιο. Για να δούμε λοιπόν ορισμένες ιδέες για το πώς θα μπορούσαμε να τις αξιοποιήσουμε. Και αυτό γιατί σε ένα περιβάλλον όπου θέλω να διδάξω τον γραπτό λόγο, χρειάζομαι σίγουρα λοιπόν την κατάλληλη προετοιμασία, την κατάλληλη υποστήριξη. Πρέπει να χρησιμοποιήσω και να ετοιμάσω το κατάλληλο πλαίσιο που θα προετοιμάσει τους μαθητές μου. Για παράδειγμα, δουλεύοντας μέσα από την μαγική σφαίρα, δηλαδή προσπαθώ να προειδεάσω τους μαθητές μου ακόμη και από έναν τίτλο. Δηλαδή διαβάζουμε έναν τίτλο και ζητούμε τους μαθητές μας να φανταστούν μέσα από τον τίτλο ποιο είναι το θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε. Τι κερδίζω? Ενεργοποιώ το ενδιαφέρον τους, οδηγώ τους μαθητές μου στο να παράξουν λόγο, χωρίς όμως να υπάρχει ο φόβος του λάθους, γιατί στη στρατηγική του μαντέματος ουσιαστικά τα παιδιά κινούνται συνειρμικά, άρα δεν περιμένουμε από όλους την ίδια απάντηση. Τι άλλο μπορώ να κάνω στη συνέχεια? Μια άλλη αφόρμηση. Ζητώ δηλαδή από τα παιδιά στην καθημερινή ζωή στο σχολείο και πάλι, έχουμε μια πρώτη επαφή με το νέο λεξιλόγιο, και ζητώ από τα παιδιά, σαν σκεφτείτε το κάτι σαν brainstorming, ζητώ από τα παιδιά να βάλουν σε μία σειρά τις λέξεις, να δώσουν το δικό τους λεξιλόγιο, άρα να προσπαθήσω να εκμεύσω από τα παιδιά και να δω ποιες λέξεις γνωρίζουν από την καινούργια θεματική. Άρα λοιπόν δημιουργώ σταδιακά το κατάλληλο πλαίσιο που θα τα προετοιμάσει για την βασική μας δραστηριότητα, για τη βασική μας κατανόηση.
Εδώ τι άλλο μπορώ να κάνω? Ας δούμε μια άλλη στρατηγική, ανάλογα και πάλι με τις ανάγκες των μαθητών. Μπορεί να είναι γνωστικές, μπορεί να είναι και συναισθηματικές στρατηγικές. Μπορούμε να δώσουμε ένα βασικό λεξιλόγιο ως έναρξη. Ενδεικτικό παράδειγμα, αυτό το οποίο πρόκειται να διδάξετε. Και ζητώ λοιπόν από τα παιδιά, δίπλα σε κάθε καινούρια λέξη, να μας πούν αν τη γνωρίζουν, αν την έχουν ακούσει. Αναφέρθηκε ο κύριος Βλάχος βασικά στην έννοια του ακούσματος, στο να μπορώ δηλαδή, γιατί μπορεί να ακούν τη λέξη μέσα στο σπίτι, αλλά να μην τη γνωρίζουν. Λέξη που δεν γνωρίζουν καθόλου. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν, τι προσπαθώ να κάνω? Να διεγείρω το ενδιαφέρον τους. Και από την άλλη πλευρά, από τη δική μου του εκπαιδευτικού, να προσπαθήσω δηλαδή να εκμεύσω τις γνώσεις των μαθητών μου μέσα στην τάξη τους. Μπορώ επίσης μέσα από μία εικόνα, αναφερθήκαμε πάρα πολύ και οι δύο προλαλήσαντες στην έννοια της εικόνας, της οπτικοποίησης. Εδώ βλέπουμε με ένα πρωταρχικό λεξιλόγιο μπορούν τα παιδιά να εντοπίσουν κρυμμένες λέξεις και να προσπαθήσουν να τις γράψουν δίπλα. Τι προσπαθώ να κάνω εδώ? Από την κατανόηση περνώ στην παραγωγή γραπτού λόγου. Για μικρά βέβαια επίπεδα εδώ πέρα γλωσσομάθειας, όπου τα παιδιά δεν παράγουν το δικό τους λόγο, αλλά αντιγράφουν, ξεχωρίζουν, εντοπίζουν, παίζουν επομένως με τις λέξεις, τους δημιουργούμε το κίνητρο για να πάμε παραπέρα, να δούμε τι ακριβώς γνωρίζουν. Μια άλλη μορφή κινήτρου, και πάλι βλέπετε ότι είναι πολύ βασικό να δημιουργήσουμε το κατάλληλο πλαίσιο πριν από την κύρια δραστηριότητα. Εδώ μπορούμε να αξιοποιήσουμε λοιπόν ένα λογοτέχνη, είτε Έλληνα λογοτέχνη, είτε της χώρας προέλευσης των μαθητών στην Αργεντινή, στην περίπτωσή μας. Μπορούμε να εστιάσουμε εδώ, βλέπετε, στο να μάθουμε τη βιογραφία του καλλιτέχνη με τον οποίο θα ασχοληθούμε, και πάλι, δίχως να το καταλάβουν τα παιδιά, αν δείτε, είναι με bold όλοι οι παρελθοντικοί χρόνοι, άρα τα παιδιά σιγά σιγά εστιάζουν, κινητοποιούμε το ενδιαφέρον, δεν αναφερόμαστε στην ορολογία και αντιλαμβανόμαστε τη γλώσσα λοιπόν καθαρά επικοινωνιακά. Μαθαίνουν και τη χρησιμοποιούν στην καθημερινότητά τους. Εδώ σας έχω κάποιες άλλες ιδέες, δεν θα μείνω πιο πολύ για να τρέξουν. Μπορούμε να μιλήσουμε φυσικά για μεγάλους λογοτέχνες της χώρας καταγωγής των παιδιών, της Ελλάδας, τον Ελίτη εδώ ενδεικτικά ένα παράδειγμα. Μπορούμε να παίξουμε με τους στίχους πριν ακόμη δουλέψουμε το ποίημα. Και πάλι όμως βλέπετε εδώ είναι με bold ή παρελθοντική χρόνη. Μία πρώτη γεύση από το νέο λεξιλόγιο. Πάμε στη διατροφή. Αναφέρθηκε ο κύριος Βλάχος προηγουμένως στη διατροφή. Κοιτάζω και την ώρα μου για να είμαι εντάξει. Λοιπόν, εδώ τι μπορούμε να δούμε. Κύριε Βιοπούλου, ναι. Έχετε υπόψη σας ότι είστε σχεδόν 15 λεπτά. Ωραία, σε 3 λεπτά θα τελειώσω. Έως και 4. Ωραία, λοιπόν. Μια άλλη πρακτική εδώ πέρα για το νέο λεξιλόγιο, προεργασία επομένως και πάλι, και βλέπετε ότι δεν έχουμε περάσει στις βασικές μας δραστηριότητες και πάλι εδώ δραστηριότητες για να περάσουμε τελικά στην ανάγνωση. Τι μπορούμε να κάνουμε, πώς επομένως μπορούμε να παίξουμε με ποικίλες αναγνώσεις. Διάφορες πρακτικές, διάφορες ιδέες, ήσυχη ανάγνωση. Μπορούμε να κάνουμε μία από κοινού ανάγνωση, μία εντατική ανάγνωση. Γενικά να παίξουμε δηλαδή με τον ήχο, να παίξουμε με το ρυθμό. Μπορούμε να διαβάσουμε ένα κείμενο ακόμη και με ομοιοκαταληξία. Εξάλλου ο ιαμβικός 15-σύλλαβος είναι ο ρυθμός της ραπ. Μπορούν πάρα πολύ εύκολα τα παιδιά να ακολουθήσουν το ρυθμό. Και κάποιες άλλες έτσι ενδεικτικές δραστηριότητες. Φυσικά, δεν ξεχνάμε το λεξιλόγιο. Πολύ πολύ βασικό. Σε ένα καινούριο θεματικό κείμενο, εννοείται ότι αυτό που προέχει είναι η πρώτη μας εικόνα. Δηλαδή, λέξεις εύκολες και λέξεις δύσκολες. Τα παιδιά καλούνται τα ίδια να λειτουργήσουν πιο δυναμικά μέσα στο κείμενο. Στρατηγικές να συγκεντρώσουν στην τσέπη τους λέξεις που γνωρίζουν, λέξεις που δεν γνωρίζουν. Να παίξουν με δίγλωση τσέπη, δηλαδή λέξεις στην ελληνική και λέξεις στην δική τους, την γάμα 1.
μπορούμε να δημιουργήσουν μόνα τους το δικό τους λεξικό. Με ποιον τρόπο, ας δούμε ένα παράδειγμα εδώ πέρα. Μπορούμε να ζωγραφίσουμε τη λέξη και γύρω-γύρω να γράψουν την ίδια λέξη στις λέξεις που γνωρίζουν. Άρα έτσι οικειοποιούνται την έννοια και όλες οι λέξεις ξαφνικά αποτελούν ένα ενιαίο σώμα για τα παιδιά. Ή απλά φυσικά σε μεγαλύτερα επίπεδα να υπάρχει αντιστοίχηση. Είναι καλό να μην ξεχνάμε ότι ας αποφεύγουμε όσο μπορούμε ένα μεγάλο κατάλογο, μία λίστα δηλαδή από άγνωστες λέξεις, όπου τα παιδιά δεν θα μπορέσουν να ομαδοποιήσουν. Αναφέρθηκε ο κύριος Βλάχος το πόσο σημαντικό είναι να ομαδοποιούμε λεξιλόγιο. Ας διδάσκουμε λοιπόν θεματικό λεξιλόγιο. Και τελειώνω τώρα με άλλη μία πρακτική. Πολύ βασικό επομένως για παιδιά με οπτικό τύπο νοημοσύνης, εικόνες. Πώς μπορούμε δηλαδή να δώσουμε εικόνα, να κατανοήσουν την εικόνα και να περάσουν στη λέξη. Ή ακόμη και σε μεγαλύτερο κείμενο. Δύσκολες λέξεις μπορούμε να τις δώσουμε με αυτόν τον τρόπο. Και μία σειρά επίσης από ανάλογες πρακτικές, με συνταγές, με εργαλεία στα οποία αναφέρθηκε προηγουμένως η κυρία Γρίβα, απλά για να πάρετε ιδέες και να μπορέσουμε να δούμε ότι είναι βασικό να συνδυάζουμε σε κάθε περίπτωση την εικόνα με τη λέξη και περνώντας στη συνέχεια σε κάτι άλλο και να τελειώσω με αυτό, με τα τραγούδια, για να μπει πολύ πιο έντονα μέσα το στοιχείο του πολιτισμού, εννοείται φυσικά ότι θέλουμε τα τραγούδια να είναι κατάλληλα για την ηλικία των παιδιών. Αν μιλούμε για μικρά παιδιά, επομένως, μπορούμε να αξιοποιήσουμε το τραγούδι, είναι στοιχείο πολιτισμού, μπορούμε να το δραματοποιήσουμε, άρα να βάλουμε την κίνηση μέσα στην τάξη, μπορούμε να το χορέψουμε, μπορούμε να παίξουμε παντομήμα. Θεωρείται μία πάρα πολύ καλή στρατηγική για κατανόηση και για παραγωγή γραπτού λόγου. Και σας αφήνω με αυτή την εικόνα με τον μικρό πρίγκιπα. Θεωρώ επομένως ότι ο μικρός πρίγκιπας είναι πραγματικά το ταξίδι στον κόσμο όπου δεν υπάρχουν σύνορα και μπορούμε με άξονα όχημα τον μικρό πρίγκιπα να κάνουμε πάρα πολλές δραστηριότητες γραπτού λόγου συνδυάζοντας και τις δύο στρατηγικές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, κυρία Γρίβα, νομίζω ότι έχω καταχραστεί λίγο περισσότερο το χρόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ για τις ενδιαφέρουσες ιδέες που μας δώσατε και προχωρούμε με την κυρία Κοροσίδη. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ πολύ. Θα με συγχωρέσετε για τη φωνή μου σήμερα, γιατί υποφέρω από τη φαρυγγίτιδα, ωστόσο είμαι πολύ χαρούμενη. Βρίσκομαι εδώ, συγχαρητήρια για τη διοργάνωση. Επιτρέψτε μου να περάσω κατευθείαν στο PowerPoint, να κάνω το διαμοιρασμό και να αρχίσουμε να βλέπουμε κάποιες ιδέες σχετικά με τα ψηφιακά εργαλεία στη διδασκαλία της γλώσσας, εστιάζοντας την ψηφιακή αφήγηση και στη δημιουργία ενός παιγνιώδους και ταυτόχρονα διαδραστικού περιβάλλοντος μάθησης. Τόσο η κυρία Γρίβα, όσο και ο κύριος Βλάχος και η κυρία Ηλιοπούλου στάθηκαν στη σημασία δημιουργίας υλικού, το οποίο θα είναι κατάλληλο για τις γλωσσικές ανάγκες των μαθητών μας, αλλά θα εξυπηρετεί και τα ενδιαφέροντά τους, θα είναι κατάλληλο ώστε να τους κινητοποιήσει. Και εκεί ακριβώς, μιλώντας για το σύγχρονο περιβάλλον μάθησης, μιλάμε για τη staff πιέψιλον, δηλαδή τις τεχνολογίες της πληροφορίας και των επικοινωνιών, ή αλλιώς τις ψηφιακές τεχνολογίες. Ουσιαστικά σήμερα μιλάμε για τον ψηφιακό γραμματισμό, δηλαδή μιλάμε για τα άτομα τα οποία είναι γράμματα μέσα στον ψηφιακό κόσμο, τα οποία τι θέλουμε να έχουν οι μαθητές μας, τι θέλουμε να αναπτύξουν. Δεξιότητες οι οποίες έχουν να κάνουν με την κριτική ικανότητα σε ένα ψηφιακό όμως περιβάλλον. Άρα επιδιώκουμε να χρησιμοποιούμε τα ψηφιακά μέσα ως εργαλεία ακριβώς για να ενισχύσουμε τη μάθηση, να εμπλέξουμε τους μαθητές μας σε δραστηριότητες επίλυσης προβλήματος και μέσα από τις διαδικασίες αυτές να αναπτύξουν τις γλωσσικές τους δεξιότητες. Πολλές φορές δημιουργείται το ερώτημα αν με μαθητές πολύ μικρής
ηλικίας, τα αρχικά επίπεδα γλωσσομάτιας, μπορώ να αξιοποιήσω ψηφιακά εργαλεία. Θα δούμε μέσα από τις συγκεκριμένες δραστηριότητες που θα παρουσιαστούν πώς αυτό είναι δυνατό και φυσικά μπορούμε να προχωρήσουμε έπειτα και στα υψηλότερα επίπεδα γλωσσομάτιας. Έτσι λοιπόν, ας δούμε, ας ξεκινήσουμε με την ψηφιακή αφήγηση, την οποία θα τοποθετήσουμε έμφαση. Η ψηφιακή αφήγηση ουσιαστικά αποτελεί ένα εργαλείο χρήσιμο για την απόκτηση δεξιοτήτων συνολικά, αλλά και γλωσσικών δεξιοτήτων μέσα σε αυτές του 21ου αιώνα. Και τι κάνουμε στην ψηφιακή αφήγηση? Συνδυάζουμε αυτό που γνωρίζουμε ως παραδοσιακή αφήγηση, αυτό που έχουμε μάθει να ακούμε ή να λέμε ιστορίες, με τα πολυμέσα. Άρα, με την αξιοποίηση υλικών όπως οι εικόνες, το κείμενο, το βίντεο, η ηχητική αφήγηση και η μουσική. Άρα και εδώ και μέσα από μια εικόνα έχουμε την ψηφιακή αφήγηση, αυτό που γνωρίζαμε στο βιβλίο, πώς εμπλουτίζεται και λέμε μια ιστορία σε αυτό που λέμε σε παραπάνω από μια γλώσσα. Πέρα από τη λεκτική που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε έντυπα, στα έντυπα βιβλία, εδώ τώρα θα ενισχύσουμε την κατανόηση των παιδιών αναφορικά με την αφήγηση μέσα από ήχους, εικόνες, την κίνηση. Οι διαδικασίες της ψηφιακής αφήγησης, βλέπετε, εδώ ακολουθούν μια πορεία η οποία οδηγεί από το ένα στεφάκι από αυτά που βλέπουμε στο επόμενο. Δηλαδή, ξεκινάμε μια εξερεύνηση, την ιστορία που θέλουμε να διηγηθούμε, τι θέλουμε να μοιραστούμε, πώς θα παράγουμε αυτή την ιστορία, πού θα λύσουμε έμπνευση και πώς θα φτάσουμε να τη δημιουργήσουμε, να τη μοιραστούμε, να ακούσουμε τις ιστορίες των άλλων και να αφηγηθούμε τις δικές μας. Βλέπουμε εδώ παραδείγματα ψηφιακής αφήγησης με μαθητές μικρής ηλικίας στα αρχικά επίπεδα γλωσσομάτιας, όπου ο εκπαιδευτικός είναι ουσιαστικά ο δημιουργός του ψηφιακού βιβλίου και δίνει στους μαθητές του την ευκαιρία να αλληλεπιδράσουν με αυτό. Πώς γίνεται αυτό? Κάνουμε μια αφήγηση, μια ψηφιακή αφήγηση, τον κεντρικό άξονα του προγράμματός μας. Ξεκινάμε από τα ενδιαφέροντα των παιδιών, παραμύθια και ιστορίες που μπορεί ήδη να γνωρίζουν ή που θα είναι κοντά στα ενδιαφέροντά τους και θα τους κινητοποιήσουν. Τις τοποθετούμε στο κέντρο της θεματικής μας ενότητας. Και αρχίζουμε σταδιακά να τους ευαισθητοποιούμε στο να αναπτύξουν στρατηγικές λεκτικής και μη λεκτικής επικοινωνίας. Δηλαδή, από πού θα ξεκινήσω την ανάγνωση, ποιο είναι αυτό το γράμμα, πώς ακούγεται, πώς γράφεται, για να δείξουμε ότι ακούμε, για να ακολουθήσουμε την αφήγηση που ακούμε ηχογραφημένα σε ένα μήνυμα. Έτσι, στοχεύουμε στην ανάπτυξη των δεξιοτήτων του 21ου αιώνα και στην ενίσχυση του αναδυόμενου γραμματισμού για αυτά τα αρχικά επίπεδα γλωσσομάθειας. Επίσης, η αφήγησή μας μπορεί να έχει διαδραστικό χαρακτήρα. Δηλαδή, να σταματάμε στη σημεία την αφήγηση, να ρωτάμε ερωτήσεις όπως τι νομίζετε ότι θα συμβεί μετά, τι θα κάνατε αν ήσασταν ο ήρωας της ιστορίας, και αναλόγως να τροποποιούμε με βάση τις απαντήσεις των μαθητών τη συνέχεια της ιστορίας, δίνοντάς τους να διαλέξουν ανάμεσα σε δύο εναλλακτικές για το πώς θα ήθελα να συνεχιστεί η ιστορία, έχοντας προετοιμάσει εμείς την ιστορία να τη συνεχίσουμε σε κάθε περίπτωση με τις διαφορετικές επιλογές των παιδιών. Με μαθητές μεγαλύτερης ηλικίας, αφού αναπτύξουν οι μαθητές μας κάποιες γλωσσικές δεξιότητες, μπορούμε να ζητήσουμε από τα ίδια τα παιδιά να κάνουν τις δικές τους ιστορίες, να συμμετάχουν τα ίδια, να εμπλακούν σε διαδικασίες ψηφιακής αφήγησης, γίνοντας και έτσι να γίνουν μάλλον οι δημιουργοί των ιστοριών αυτών με βάση τα δικά τους ενδιαφέροντα, με βάση τις δικές τους εμπειρίες, τη δική τους καθημερινότητα. Εδώ τα παιδιά θα μπουν σε μια διαδικασία όπου θα πρέπει να συνδυάσουν τη γλώσσα με την εικόνα και με τον ήχο και να δουν πώς αυτά τα μέσα με βοηθούν να μεταδώσω το μήνυμά μου. Πώς η εικόνα συνδέεται με αυτό που λέω, πώς βοηθάει το κείμενό μου η εικόνα και την κατανόηση αυτού που ακούει, την ιστορία που διαβάζω. Βλέπετε εδώ πώς τα παιδιά μπορούν να εμπλακούν μέσα σε λογισμικά. Υπάρχουν πάρα πολλά λογισμικά, θα δούμε ενδεικτικά κάποια από αυτά, τα οποία είναι ελεύθερα και μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν οι μαθητές, έχοντας μπροστά τους μια μεγάλη τράπεζα εικόνων και ήχων, τους οποίους μπορούν να αντλήσουν και να δημιουργήσουν τις ιστορίες τους. Ενδεικτικά κάποια παραδείγματα εικόνων που έχουν δημιουργήσει οι μαθητές
στην ελληνική γλώσσα, με θέματα που τους ενδιαφέρουν. Σε μικρότερες ηλικίες έχουμε λεξιλόγια, ας πούμε, και θέματα για τα ζώα, κάτι που αρέσει στα παιδιά, ιστορίες για τη φιλία, κάτι που είναι από την καθημερινότητά τους, ένα θέμα που τους αφορά, προσωπικές εμπειρίες, κάτι το οποίο ουσιαστικά θέλουν να μοιραστούν με τους συμμαθητές τους μέσα από μία ιστορία, δημιουργώντας τους ήρωές τους και περνώντας την αφήγηση, ή για κάποιους ψηφιακούς ήρωες, οι οποίοι έχουν να κάνουν με τη δική τους καθημερινότητα. Για παράδειγμα, τους γονείς τους, που μπορεί να είναι οι ήρωές τους. Επίσης, αληθινές ιστορίες που μπορεί να τους έχουν αφηγηθεί από το οικογενειακό τους περιβάλλον, κάτι το οποίο μπορεί να συνέβη στους γονείς τους ή σε παππούδες, γιαγιάδες, και τους αφηγούνται την ιστορία αυτή, ενώ τα παιδιά περνάνε στην ψηφιακή της αφήγηση, όπως βλέπετε εδώ παραδείγματα. Ποια είναι λοιπόν αυτά τα λογισμικά τα οποία μπορούμε να αξιοποιήσουμε? Ενδεικτικά θα σας αναφέρω το Story Jumper για τις μικρές ηλικίες, για τα αρχικά επίπεδα γλωσσομάθειας. Θα δούμε και κάποιες εικόνες, ποιο είναι το περιβάλλον του Story Jumper. Βλέπετε, υπάρχει εδώ, φαίνεται και το τελικό αποτέλεσμα μιας δουλειάς με το Story Jumper, πώς μοιάζει το ψηφιακό βιβλίο και πώς ουσιαστικά μπορούμε να αρχίσουμε να το ξεφυλίζουμε. Ως χρήστες, μπαίνοντας σε αυτό το περιβάλλον, έχουμε διαθέσιμες πολλές σελίδες κενές, τις οποίες συμπληρώνουμε είτε εμείς είτε οι μαθητές μας με εικόνες και ήχους. Βλέπετε, υπάρχουν τα πλαίσια κειμένου για να προσθέσουμε τα κείμενά μας, υπάρχει η τράπεζα των εικόνων, υπάρχει το κουμπί που μας επιτρέπει να κάνουμε την ηχογράφηση και να ακούγεται παράλληλα η φωνή μας και η αφήγησή μας παράλληλα με τις εικόνες και τα κείμενα στο βιβλίο μας, με βάση πάντα τις δικές μας επιλογές. Όμως, η ψηφιακή αφήγηση και αυτά τα συγκεκριμένα εργαλεία, τα λογισμικά, μπορούν να μας επιτρέψουν να κάνουμε και ασκήσεις ακουστικής κατανόησης για τους μαθητές μας. Εδώ, για παράδειγμα, μπορεί να δημιουργήσουμε ένα ψηφιακό βιβλίο, όπου θα ηχογραφήσουμε κάποια μηνύματα και θα λειτουργήσει αυτό ως άσκηση. Δηλαδή, μια φορά και έναν καιρό, σε ένα κάστρο μακρινό ζούσε ένας υπότης. Οπότε, οι μαθητές, ξεφυλίζοντας το βιβλίο, θα πρέπει να ακούσουν το μήνυμα και να επιλέξουν τη σωστή απάντηση με έναν τρόπο που είναι ευχάριστος, πιο παιχνιώδης και τους κινητοποιεί και κρατάει το ενδιαφέρον τους. Αν θέλουμε να περάσουμε σε πιο σύνθετα λογισμικά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Animaker, το οποίο συνδυάζει και κίνηση πέρα από εικόνα και ήχο, επομένως να δώσουμε στην ιστορία μας τη μορφή ενός βίντεο. Τώρα, υπάρχουν κάποιες πηγές έμπνευσης και οργάνωσης της ψηφιακής ιστορίας, οι οποίες λειτουργούν βοηθητικά προς εκπαιδευτικούς και μαθητές. Καταρχήν, λαμβάνουμε υπόψη μας την πυραμίδα του Freytag, είναι η γνωστή πυραμίδα για να γράψουμε ουσιαστικά μια ιστορία, όπως την γνωρίζουμε από το γραπτό λόγο και τις εκθέσεις, με ένα γεγονός που θα ξεκινήσει την ιστορία, κάτι που θα δημιουργήσει ένα πρόβλημα, μια σύγχυση ώστε να συνεχιστεί η ιστορία και ο ήρωας θα κληθεί της ιστορίας να αναλάβει δράση προκειμένου να επιληθεί το συγκεκριμένο πρόβλημα ή μια προβληματική κατάσταση. Προκειμένου να βοηθήσουμε τους μαθητές μας να δομήσουν ιστορίες ακολουθώντας την πυραμίδα του Freytag, μπορούμε να τους φέρουμε σε επαφή με τα storyboards, όλα αυτά τα κουτάκια τα οποία τους βοηθούν να οργανώσουν την ιστορία τους σκηνή-σκηνή, ώστε να έχει συνοχή και συνεκτικότητα. Στις πολύ μικρές ηλικίες, ακόμα και με χαρτάκια post-it, μπορεί να έχουμε την αρχή, το μέλος, τη μέση και το τέλος της ιστορίας και να συνδυαστούν και με εικόνες. Ενώ στα μεγαλύτερα επίπεδα γλωσσομάθειας, οι μαθητές μπορούν να γράφουν. Βλέπουμε εδώ παραδείγματα πολλά διαφορετικά από storyboard, όπως μας εξυπηρετούν κάθε φορά. Τους χάρτες ενσυναίσθησης επίσης, οι οποίοι εστιάζουν στον ήρωά μας. Ποιος είναι ο ήρωας της ιστορίας μου, ποιος είναι ο εσωτερικός και ο εξωτερικός του κόσμος, τι θα σκεφτώ, τι σκέψεις θα κάνω για τον ήρωά μου πριν περάσω στην ιστορία μου, πριν γράψω την ιστορία μου, ποιο είναι το περιβάλλον του, ποιοι είναι οι εχθροί του, οι φίλοι του, που δουλεύει, που ζει, όλα αυτά. Κάποιες αρχικές ιδέες σαν ένα brainstorming καταγράφονται πριν περάσουμε στο ψηφιακό περιβάλλον.
Επίσης, η ιστοριοκύβη είναι ένα εργαλείο που μπορεί να μας βοηθήσει να γράψουμε καλύτερες ψηφιακές ιστορίες και να τις αφηγηθούμε. Βλέπετε, έχουν τη μορφή κύβων, όπως αναφέρει και το όνομά τους, με διάφορες εικόνες στις διάφορες όψεις τους. Και οι μαθητές καλούνται να ρίξουν τους κύβους και με τις εικόνες που θα δουν μπροστά τους να δημιουργήσουν μια ιστορία που να περιέχει το λεξιλόγιο αυτό. Το ίδιο μπορεί να γίνει αν δεν έχουμε τους κύβους και με το ανάπτυγμα ενός κύβου. Μπορούμε να το δημιουργήσουμε, να βάλουμε τις λέξεις που μας ενδιαφέρουν ή τις εικόνες που μας ενδιαφέρουν για πιο μικρά παιδιά και έτσι να τα αξιοποιήσουμε. Υπάρχει και ψηφιακή δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε στη συγκεκριμένη ιστοσελίδα ψηφιακούς κύβους χωρίς να δημιουργήσουμε κάτι δικό μας, είτε έντυπο είτε να αγοράσουμε τα πραγματικά ζάρια. Και ας δούμε και μερικές δραστηριότητες για να δούμε πώς συνδέεται η ψηφιακή αφήγηση με συναφείς δραστηριότητες. Αν για παράδειγμα έχουμε μια ιστορία εδώ, για την συγκεκριμένη η ιστορία εδώ αφορούσε την εργοναυτική εκστρατεία, οπότε οι μαθητές κλήθηκαν να σχεδιάσουν ψηφιακά. Ήταν μαθητές μικρής ηλικίας, επομένως οι δραστηριότητες είναι για αυτό το επίπεδο, το αρχικό επίπεδο γλωσσομάδειας, να κατασκευάσουν το καράβι, την αργό, να κάνουν ψηφιακές περιηγήσεις σε μουσεία ανάλογα με την ιστορία που έχουμε δει, τη χώρα την οποία αφορά, να ζωγραφίσουν, να κατασκευάσουν, να κάνουν εικόνες εδώ με τα ψηφιδωτά της Αγίας Σοφίας, να κάνουμε μια περιήγηση στο μουσείο. Κάθε φορά με βάση το θέμα της ιστορίας μας μπορούμε να κινηθούμε ανάλογα. Αν έχουμε τη δυνατότητα επίσης να αξιοποιήσουμε τις εφαρμογές επαυξημένης πραγματικότητας για να φέρουμε τα παιδιά σε επαφή με αυτό το περιβάλλον όπου θα κληθούν να περιγράψουν κάτι το οποίο ουσιαστικά ζωντανεύει μπροστά τους και κάνει την αφήγηση και την περιγραφή κάτι πολύ πιο ενδιαφέρον, επομένως και τη χρήση της γλώσσας στόχου ανάλογα με τις εικόνες που έχουν. Τέλος, η εκπαιδευτική ρομποτική με τη χρήση εδώ του ρομπότ BeeBoot, ένα ρομπότ το οποίο κινείται μέσα στο χώρο αν πατήσουμε τα πλήκτρα τα οποία βρίσκονται πάνω σε αυτό. Τα παιδιά καλούνται να το προγραμματίσουν για να κινηθεί από το ένα σημείο στο άλλο, από μία εικόνα στην επόμενη, σε ένα χάρτη που έχουμε ήδη κατασκευάσει, τοποθετώντας λεξιλόγιο, εικόνες ουσιαστικά που μας ενδιαφέρουν, και καλούνται τα παιδιά να κινηθούν από τη μία εικόνα στην άλλη. Οι εικόνες μπορεί να είναι συναφείς με την ψηφιακή αφήγηση που έχουμε δει νωρίτερα, άρα τα παιδιά καλούνται να αναδιηγηθούν την ιστορία, πηγαίνοντας με τη σειρά στις εικόνες της ιστορίας αυτής. Επίσης, και θα κλείσω με αυτά, κάποιες προσκλήσεις που μπορούμε να δημιουργήσουμε, για παράδειγμα προσκλήσεις σε ψηφιακό περιβάλλον, να ευαισθητοποιήσουμε τα παιδιά στο να χρησιμοποιήσουν εικόνες, κείμενο ή και ήχους για να κάνουν, για παράδειγμα εδώ, μία πρόσκληση για ένα δικό τους πάρτι ή για μια εκδήλωση στο σχολείο τους, να δημιουργήσουν τα δικά τους πόστερ. Επομένως, να συνδέσουν λεξιλόγια τα οποία έχουμε ήδη δει, το οποίο έχουμε δει ήδη σε μια ιστορία, με μια αυθεντική περίσταση, είτε επικοινωνιακή, είτε σε ό,τι αφορά το γραπτό λόγο. Το να γράψουν, για παράδειγμα, όπως είπα, μια πρόσκληση, είναι μια αυθεντική δραστηριότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Και είμαι στη διάθεσή σας για τυχόν ερωτήσεις. Εμείς ευχαριστούμε κύριε Κονσίδου για τις ψηφιακές ιδέες και τις ιδέες. Θα ήθελα να κάνω κάποια παρέμβαση, κυρία Χριστίνα, δεν ξέρω αν έχω. Γεια σας, κυρία Κοκκόλη, με συγχωρείτε, μας ακούτε? Εγώ σας ακούω πολύ καλά, εσείς με ακούτε? Τώρα θέλουμε να ακούσουμε και εσάς. Καλωσορίσατε. Καλό σας βρίσκω και καλό σας βλέπω, διότι με την καινούργια τεχνολογία βλεπόμαστε σαν να είμαστε δίπλα και έχουμε ταξιδέψει ώρες για να σας δούμε. Επειδή η ώρα και για μένα και για σας έχει περέλθει,
Θα κάνω μερικές πρακτικές παρατηρήσεις και ίσως συμβουλές λόγω της μεγάλης μου πείρας. Κυρία Χριστίνα, καταρχάς σας συγχαίρω γιατί σε γνώρισα και εκ του πλησίων και είδα την αγάπη σου για τη γλώσσα και τον πολιτισμό. Δεν ξέρω εάν ακούνε δάσκαλοι αυτή την πραγματικά πανεπιστημιακή διδασκαλία και προβολή πώς να διδάξουν την ελληνική γλώσσα με αυτή την ομάδα που πιστέψτε με να την πω όχι χαρακτηριστική και πρωτόγνωρη, διότι κυρία Γρίβα, η ακαδημαϊκός Γρίβα μαζί με το επιτελείο της νομίζω έχουν φτάσει στα ύψη να διδάσκουν τη σημερινή, όχι γλώσσα, ανάγκη πώς να διδαχτεί η ελληνική γλώσσα. Είχαμε την τιμή να έχουμε την κυρία Γρίβα, την Δάκτωρ Γρίβα και την Δάκτωρ Κορασίδου κοντά μας. Και οι δάσκαλοι όχι μόνο χάρηκαν για τη διδασκαλία των 2-3 ωρών, αλλά ακόμα μου τηλεφωνούνε πότε θα ξανακάνουμε τη συνέχεια. Γι' αυτό λοιπόν σας συγχαίρω για αυτή την επιλογή. Θα σας πω τρία πράγματα. Πρώτον, το μόνο που έχει μείνει και παραμένει το ίδιο είναι ο ελληνικός πολιτισμός και η ελληνική γλώσσα. Με μερικές διαφοροποιήσεις, γιατί η γλώσσα λιώνεται, όπως ξέρουμε. Αλλά ο ελληνικός πολιτισμός είναι ο ίδιος. Αυτό που αλλάζει είναι ο μαθητής και ο δάσκαλος. Γιατί λέω πως αλλάζει. Ο μαθητής στην κάθε ξεχωριστή ήπειρο έχει άλλη κουλτούρα, άλλες συνήθειες, άλλη ανατροφή και άλλο τρόπο μάθησης. Δεν γνωρίζω όλες τις ηπείρους, αλλά αυτά που γνωρίζω από ηπείρους που έχω, Ευρώπη, λίγο Αφρική, αλλά και με τον εξαίρετο κύριο Βλάχο που κάνουμε πολλές τηλεδιασκέψεις, οι μαθητές είναι διαφορετικοί. Ζούνε σε άλλο περιβάλλον, ή ίσως η πρώτη τους γλώσσα είναι άλλη και πολλές φορές η ελληνική είναι δεύτερη αν μιλούν στο οικογενειακό περιβάλλον ελληνικά. Αν δεν μιλούν στο οικογενειακό τους περιβάλλον ελληνικά, τότε η ελληνική γλώσσα είναι δεύτερη. Λοιπόν, η μέθοδη διδασκαλίας και το κίνητρο, το motivation που χρησιμοποιεί ο δάσκαλος, και αυτό είναι διαφορετικό. Και συγχαίρω, όπως είπα προηγουμένως, η κυρία Γρίβα με την ομάδα της μπορούν να μορφώσουν όλους τους δασκάλους των Ηπείρων, αυτούς που είναι αποσπασμένοι από την Ελλάδα, αλλά και αυτούς που είναι στα μέρη της υποδοχής, δηλαδή στα μέρη που παλιά πήγανε ή μείνανε ή έχουν γεννηθεί σε αυτά τα μέρη. Είναι πανάκια αυτές οι δασκαλίες, ιδίως οι πρακτικές εφαρμογές. Διότι με τις πρακτικές εφαρμογές πλησιάζουν το παιδί ως δεύτερη γλώσσα ή ως ξένη γλώσσα. Ο δάσκαλος τώρα είναι το τρίτο μέρος, the third component, που θα χρησιμοποιήσει όλες αυτές τις όμορφες μεθόδους. Με ακούτε? Με ακούτε όλοι? Θα χρησιμοποιήσει τις μεθόδους διδασκαλίας με τον τρόπο που έχει, με το περιβάλλον που έχει μπροστά του
με τους μαθητές που έχει μπροστά του και που θα πρέπει να έχει διάγνωση, σαν όπως λέμε ο γιατρός διαγνώσκει, έτσι πρέπει και ο δάσκαλος πριν ξεκινήσει τη διδασκαλία του να γνωρίσει το περιβάλλον του που έχει μπροστά με τους μαθητές του. Και από εκεί και πέρα θα εφαρμόσει όλες αυτές τις τεχνικές και θεωρητικές διδασκαλίες που τόσο όμορφα μας παρουσίασαν οι ακαδημαϊκοί μας που έχουν πραγματικά ασχοληθεί. Τώρα, στους τόπους υποδοχής, στις χώρες που βρίσκονται οι δάσκαλοι που θα διδάξουν, έχει τεράστια διαφορά. Είμαι βέβαια ότι στην Αργεντινή δεν θα είναι πολλοί Έλληνες μετανάστες των 3 δεκαετιών ή των 4. Και οι δάσκαλοι, μακάρι να είναι από την Ελλάδα, αλλά οι περισσότεροι είναι αυτοί που αγαπούν τη γλώσσα και πιστεύουν στον ελληνικό πολιτισμό ότι είναι το σχολείο του κόσμου. Πώς θα διδάξουν λοιπόν τα παιδιά αυτά? Θα τα διδάξουν μόνο με τη θεωρία? Θα τα διδάξουν με... θα αρχίσουν αμέσως με τις γραμματικές, με την γεωγραφία, ή θα αρχίσουν με πώς μπορούν να προσελκύσουν τα παιδιά να πηγαίνουν σε αυτό το σχολείο πρωινό, απογευματινό, σαββατιανό? Εκεί έγκυται το ταλέντο του δασκάλου. Η θεωρία είναι ωραία, οι γνώσεις είναι πάρα πολύ σωστές και εγώ πήρα εκπαίδευση από το ένα από τα μεγαλύτερα τουλάχιστον πανεπιστήμια που θεωρούνται, το Κολόμπια, αλλά όταν μπήκα στην τάξη και προσπαθούσα να εφαρμόσω τον δάσκαλο της παιδαγωγικής, τον Πιαζέ ή την Έλεν Κέλλερ, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα, μόνο προσπαθούσα, γιατί τότε δεν είχαμε και βιβλία, πώς θα βρω τρόπο να κάνω τα παιδιά να μ' ακούσουνε. Μπήκα στην τάξη πολλές φορές χορεύοντας και μου λένε, εσύ είσαι δασκάλα χορού? Are you dance teacher? No, but I want to teach you the Hellenic dances, the Greek dances. Oh, I would want to learn them. Okay, if you want to learn the Greek dances, we have to work together to learn the songs of the Hellenic dances. I don't know if you understand. Η δασκάλα πρέπει να γίνει ο δημιουργός, ο ηθοποιός, πριν ξεκινήσει τη θεωρία. Άλλες περιπτώσεις πάλι σε Υπήρους ή σε μέρη των Υπήρων. Αν πας στη Γερμανία, τα παιδιά που έχω επισκεφτεί πραγματικά χρειάζονται άλλο τρόπο διδασκαλία. Ο κύριος Βλάχος θα είναι άριστος, η κυρία Ηλιοπούλου, η Ντάφτο Κορασίδη που την είδαμε και η κυρία Γρίβα θα στέκει ψηλά και θα βλέπει την εφαρμογή στους δασκάλους που είναι στη Γερμανία. Αν είναι στην Αστόρια, ένα 50%, η Αστόρια είναι μέρος της Αμερικής, όπως ξέρετε, η ελληνική Αστόρια, όπως ήρθατε, θα υπάρχουν ένα 50% των μαθητών οι οποίοι θα προσαρμοστούν πλήρως και θα δούνε οι ίδιοι οι δάσκαλοι και οι καθηγητές ότι χρειάζονται πραγματικά τους δασκάλους αυτούς. Συγγνώμη, γιατί είναι η ώρα που έχω μια άλλη τηλεδιάσκεψη. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι ο δάσκαλος θα εφαρμόσει αυτά που μπορεί στο περιβάλλον που βρίσκεται. Είσαστε σύμφωνοι και καταλαβαίνετε τι εννοώ. Οπότε, όλα τα άλλα ακολουθούν. Οι πρακτικές εφαρμογές ακολουθούν. Εάν έχουμε ένα περιβάλλον που είναι η δεύτερη γλώσσα
γιατί οι γονείς μιλούν ελληνικά, θα μ' άρεσε πάρα πολύ αυτά, όλες οι ασκήσεις που έκανε η κυρία Ηλιοπούλου, να παρουσιαστούν και να διδαχτούν. Εάν είναι όμως δεύτερη, συγγνώμη, αν είναι ξένη γλώσσα όπως τη χαρακτηρίζω εγώ, ο δάσκαλος είναι ο ίδιος, μη διαφοροποιούμε. Ο κανονικός, κατηρτισμένος δάσκαλος είναι ο ίδιος και θα γνωρίζει πώς θα διδάξει τη δεύτερη και πώς και την ξένη. Οι μέθοδοι ίσως είναι οι ίδιοι, αλλά το motivation, η προσέλκυση για οτιδήποτε διδάσκει θα είναι λίγο διαφορετική, προσυρμοσμένη στις ανάγκες του μαθητού και στον τρόπο που θα παρουσιάσει το μάθημα και στον χρόνο που θα χρειαστεί να διδαχτεί κάθε μάθημα. Εάν είναι ξένη γλώσσα, δεν μπορείς να διδάξεις γραμματική, θα διδάξεις με διαφορετικό τρόπο τις λέξεις, τις προτάσεις από τη γλώσσα που είναι αργεντινή, ισπανική ή αμερικάνικη. Θα χρησιμοποιήσεις δηλαδή τη γλώσσα, τη μητρική του, πάρα πολύ για να μπορέσει να καταλάβει. Διότι η ελληνική γραμματική είναι διαφορετική από ότι ίσως η ισπανική είναι σχεδόν το ίδιο. Αλλά η αγγλική γλώσσα, παραδείγματος χάρη, και οι άλλες γλώσσες, ίσως και η αφρικανική, είναι τελείως διαφορετική γραμματική. Οπότε πρέπει ο δάσκαλος να έχει γνώση της γλώσσας. Είναι πολύ απαραίτητο και δεν αναφέρθηκε αυτό, αλλά πρέπει να το γνωρίζετε ότι εάν δεν γνωρίσεις τη γλώσσα του μαθητού, δεν μπορεί να καταλάβει ποτέ την ξένη γλώσσα. Να το ξέρετε αυτό. Δεν μπορείς να διδάσκεις συνέχεια μία γλώσσα στην ελληνική χωρίς να έχει τουλάχιστον συνένεση, δηλαδή ομοιότητα με την γλώσσα του μαθητού, με αυτή τη γλώσσα που έχει μεγαλώσει το παιδί. Έτσι του διδάσκεις τον πολιτισμό του και λες πώς ακριβώς διαφέρει ή έχει ομοιότητα ο πολιτισμός, η πολιτισμική τώρα κατάρτιση του παιδιού, αφού του πεις κάτι για τον πολιτισμό του. Δεν μπορείς κατευθείαν να μιλήσεις για την ελληνική επανάσταση όταν δεν ξέρει τι σημαίνει επανάσταση και τι έγινε στη γλώσσα του, στην πατρίδα του, σε αυτό που έχει μεγαλώσει. Δεν μπορείς να διδάξεις Thanksgiving, η μέρα των ευχαριστειών, αν δεν συνδυάσεις ποια μέρα έχουμε στην ελληνική και του εξηγήσεις τα αμερικάνικα και τον φέρεις σε γνώση με την ελληνική. Εκεί διδάσκεται ο πολιτισμός με τη σύγκριση του πολιτισμού του ιδίου παιδιού. Δεν θα χρονοτριβήσω γιατί έχετε πολύ ωραίες γνώσεις πάρει σήμερα και θα παρακαλούσα την κυρία Χριστίνα, την δραστήρια Ελληνίδα, η οποία πραγματικά αγωνίζεται και έχει γεννηθεί στην Αργεντίνα, αλλά δεν κλαίει για την Αργεντίνα, don't cry for Argentina, γιατί έχει τη Χριστίνα η οποία θα βοηθήσει όσο ζει και όσο μπορεί για την ενέα ακόμα με την κόρη της που γνώρισε στην Ελλάδα και με όλους τους ανθρώπους που αγαπούν θα συνεχίσει να διαιωνίζει τη γλώσσα και τον πολιτισμό. Αλλά θα την παρακαλούσα αν έχει γίνει ηχογράφηση να μπορούν να τα δώσουν στους δασκάλους. Δεν ξέρω, δεν βλέπω και δεν γνωρίζω πώς οι δάσκαλοι άκουσαν αυτή την πάρα πολύ επιστημονική διδασκαλία με τις πρακτικές εφαρμογές της ομάδος της ΗΠΑ μεγάλης. Δεν είναι αντιπρίτανης, είναι πρίτανης των Πριτάνεων ο τρόπος της διδασκαλίας και η γνώση της κυρία Γρίβα και την έχει μεταδώσει αυτή τη γνώση και την πείρα στις συναδέλφους της, τους βοηθούς που θα γίνουν και αυτοί με τη σειρά τους δάσκαλοι της Οικουμένης, γιατί χρειαζόμαστε για όλη την παγκόσμια κοινότητα σήμερα, διότι όπως βλέπετε είμαστε ενωμένοι, είμαστε ένας πια. Δεν είμαστε Αμερική, είμαστε Αργεντίνα, είμαστε Αφρική με τον κύριο Βλάχο, είμαστε Ινδίες, είμαστε
όλοι οι πίπηροι σ' έναν. Μεγάλο πράγμα αυτό και χαίρομαι, γιατί μπορούμε και να διδάξουμε και να διδαχτούμε. Αν υπάρχει taping, recording, να το δώσει η Χριστίνα σε αυτούς που έχει μπροστά της στην Αργεντίνα και όσοι άλλοι αν μας παρακολουθούν. Θα ήθελα όμως και εγώ να το έχω, διότι η καλή μας συντονίστρια θα πάει στη Φλόριδα τον άλλο μήνα και θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να μπορούσε ή μέρος, το πρώτο μέρος της κυρία Γρίβα ή ένα μέρος από την όλη παρουσίαση να το παρουσιάσει Δάκτο Γρίβα στα παιδιά της Φλόριδας. Ελπίζω να μπορούμε να σας φέρουμε και εσάς. Με πολύ χαρά, με πολύ χαρά, κυρία Κουκόλη. Ευχαριστούμε θερμότατα. Με ακούσατε και άλλη φορά θα έχω ετοιμάσει και θα κάνω share the screen, γιατί έχω κι εγώ ορισμένα πρακτικά από πείρα, διότι δίδαξα 48 χρόνια μέσα στην τάξη, πρωινό και απογευματινό, λύκειο και γυμνάσιο, και απογευματινά σχολεία, 48 χρόνια και 10 χρόνια ήμουνα teacher trainer από το Υπουργείο Παιδείας της Νέας Υόρκης. Τα σχολεία έχουν, όπως λέμε τώρα, πρακτικές διδασκαλίες. Έχουν κάποια διδασκάλα, καθηγήτρια που έχει χρόνια πείρα, χρησιμοποιούν 2 φορές την εβδομάδα σε διάφορα σχολεία, χρησιμοποιούν μεθόδους διδασκαλίας και θεωρίας και διδασκαλίας, δασκάλες οι οποίες έχουν καθηγήτριες που έχουν πείρα και διδάσκω με δασκάλες πώς θα μπορούν να εφαρμόσουν, γιατί όπως είπαμε η μέθοδη διδασκαλίας μπορεί να είναι λίγο διαφορετική, αλλά η πείρα του δασκάλου την εφαρμόζει με τις απαιτήσεις που χρειάζονται στην προκειμένη περίπτωση. Ήμουνα λοιπόν 10 χρόνια σε αυτό το τομέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να μπορέσουμε να ξαναβρεθούμε, Χριστίνα μου, ξανά που δεν σε βλέπω, αλλά φαντάζομαι μ' ακούς. Θερμά συγχαρητήρια στους παρουσιαστές, στον κύριο Βράχο, στην Τάφτο Γρίβα, στην Τάφτο Κορασίδου, στην κυρία Ηλιοπούλου και στην ποια άλλη παρουσίασε. Τέλος πάντων, συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα. Και Χριστίνα μου, να μας καλέσεις ξανά, αλλά να έχουμε λίγο διαφορετικό πρόγραμμα. Και να έχουμε δασκάλους και παιδιά μπροστά μας. Χαρά μας να έχουμε πάντα κοντά μας, όλους σας. Τιμή μας, χαρά μας και τιμή μας. Ίσως σας επισκεφτούμε κάποια μέρα σύντομα, όχι αυτό το χρόνο, στην Αργεντίνα που θέλω πολύ να έρθω, όπως το είχα μακάρι πει. Θα σας περιμένουμε πάντα όλους. Συγχαρητήρια. Ήταν χαρά και τιμή που είχαμε την κυρία Κοκόλη μαζί μας και πραγματικά μέσα από την εμπειρία των 50 χρόνων μας έδωσε μια πολύ στοχευμένη πρακτική για ζητήματα διδασκαλίας της ελληνικής γλώσσας. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κοκόλη, για όλες. Είποτε. Και έχω να σας πω, κυρία Κοκόλη, αυτό που αποτυπώσατε ως συγκριτική αντιπαραβολή των 2 πολιτισμών και των 2 γλωσσών, το είπα εγώ στην αρχή ως διαγλωσσικό περιβάλλον και διαπολιτιστικό εκπαιδευτικό περιβάλλον. Αυτό ακριβώς εννοούσα. Ακριβώς, το είπα πιο από πρακτικά. Το πολύ ωραίο παράδειγμα που αναφέρατε. Ακριβώς αυτό. Ίσως εκείνη τη στιγμή, γιατί είχα και λίγη ένα πρόβλημα, διότι είμαι, όπως ξέρετε, από πολλή ώρα πριν ανοίξει η κυρία Χριστίνα. Ήμουν από πολλή ώρα και είχα μετά πάρα πολλά τηλέφωνο και είχα χάσει ένα μέρος της εισήγησης, της αρχικής εισήγησης, κυρία Γρίβα. Αλλά υπάρχει στο YouTube, θα τη βρούμε μετά. Μην ανησυχείτε, θα τα ακούσετε όλα. Ναι. Ποιον είπε ότι θέλει? Κυρία Τσαρδίκου, νομίζω έχετε το λόγο για να προλογίσετε την επόμενη ομιλήτρια. Ναι, σας ευχαριστώ. Θα έχουμε τώρα την καθηγήτρια, την φιλολόγο Φωτεινή Κατσίβα, η οποία εθελοντικά διδάσκει ελληνικά στην πολιτιστική οργάνωση Νόστος. Η Φωτεινή, που είναι μια πολύ νέα και αυτή η επιστήμονας, έχει
αφιερώσει τη ζωή της στην διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας και το κάνει εθελοντικά και βρίσκεται στην Ελλάδα, στο Ναύπλιο, και για μας είναι μεγάλη μας χαρά να την έχουμε κοντά μας και να μας χαρίζει τις γνώσεις της και να έχει και τα παιδιά μας και τους μαθητές μας. Η Φωτεινή ίσως θα μπορέσει πολύ έτσι απλά να σας πει ποιες είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε και εμείς στην Αργεντινή για τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας. Φωτεινή, είσαι εκεί. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας σήμερα. Είναι τιμή μου να συμμετέχω σε αυτή τη στρογγυλή τράπεζα με τόσο σημαντικούς ομιλητές. Βλέπω ανθρώπους με πολύ μεγάλη ακαδημαϊκή και διδακτική εμπειρία. Όπως ακούσατε και από την κυρία Τσαρδίκου, εγώ είμαι φιλόλογος και προσφέρω εθελοντικό έργο στην πολιτιστική οργάνωση Νόστος, της οποίας πρόεδρος είναι η κυρία Τσαρδίκου, η οποία, όπως βλέπουμε, όλοι είναι ακάματη και προσφέρει ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο τόσο μακριά από την Ελλάδα, προωθώντας την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό. Επιτρέψτε μου να διαμοιραστώ την οθόνη για να μπορείτε να βλέπετε και την παρουσίασή μου. Εγώ θα μιλήσω για την εμπειρία που έχω μέσα από αυτήν την συνεργασία μου με την κυρία Τσαρδίκου και τη διδασκαλία των ελληνικών ως δεύτερης γλώσσας. Τα μαθήματα που γίνονται στον Όστο τα έχει ξεκινήσει η κυρία Τσαρδίκου για πάνω από 20 χρόνια τώρα. Ωστόσο, στην περίοδο του COVID, γίνονταν διαζώσεις μέχρι την περίοδο του COVID. Στην περίοδο του COVID άρχισαν να λειτουργούν, να γίνονται, να διεξάγονται τα μαθήματα μέσω του διαδικτύου. Και έτσι είχα και εγώ την ευκαιρία να συμμετέχω σε αυτό και να έρθω σε επαφή με τους μαθητές των μαθημάτων ελληνικής γλώσσας του Νόστου. Όπως είναι φυσικό και όπως έχει αναλυθεί ήδη από τους προλαλήσαντες, για να μπορέσει να οργανωθεί η διδασκαλία χρειάζεται διαφοροποίηση πρώτα απ' όλα. Η διαφοροποίηση της διδασκαλίας είναι το πιο σημαντικό. Πρέπει να διαπιστώσουμε τα χαρακτηριστικά του μαθητικού πληθυσμού στον οποίο απευθυνόμαστε. Εμείς στον Όστο, όταν ξεκίνησαν τα διαδικτυακά μαθήματα, αρχίσαμε να αξιοποιούμε και κάποια διαδικτυακά εργαλεία για αυτή την πρώτη διαπίστωση των χαρακτηριστικών των μαθητών μέσα από το Google Forms. Ζητούσαμε να συμπληρώνουν είτε κάποια τεστ τα οποία αξιολογούσαν το επίπεδο των ελληνικών, είτε κάποια ερωτηματολόγια στα οποία έπρεπε να εκφραστούν στα ελληνικά οι μαθητές για να περιγράψουν τους στόχους τους και για ποιο λόγο ενδιαφέρονται για τα μαθήματα ελληνικών. Μια άλλη μέθοδος επίσης που έχουμε αξιοποιήσει είναι η ελεύθερη παραγωγή λόγου, προφορικού λόγου στην ολομέλεια της τάξης, στο πρώτο μάθημα των προγραμμάτων αυτών που οργανώνουμε. Στη συνέχεια λοιπόν γίνεται ο καθορισμός των στόχων, οι οποίοι ουσιαστικά τίθενται από τους ίδιους τους μαθητές. Γίνεται η επιλογή της διδακτικής μεθόδου. Με βάση τη διδακτική μέθοδο γίνεται και η επιλογή του υλικού και προσπαθούμε να εστιάζουμε σε ζητήματα που απασχολούν τους μαθητές μας και όπως αυτά εμφανίζονται κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, κάνοντας μια, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο, αναστοχαστική διαδικασία, η οποία είναι συνεχής και έχει να κάνει και με την αυτοαξιολόγηση, δηλαδή οι ίδιοι οι μαθητές μας προτείνουν θέματα που μπορούμε να αναλύσουμε. Ωραία, τα χαρακτηριστικά των μαθητών είναι πολύ ενδιαφέροντα για τους μαθητές του Δημοτικού. Στο Νόστο, δυστυχώς, δεν έχουμε μαθητές κάτω από 18 χρονών. Νομίζω μία χρονιά μόνο είχαμε 16 χρονών μαθήτρια. Κατά βάση, λοιπόν, μιλάμε για εκπαίδευση ενηλίκων στο Νόστο. Πρόκειται για ομογενείς, οι οποίοι επιθυμούν να επικοινωνούν στα ελληνικά με τους συγγενείς τους. Αυτό είναι το πιο συχνό που συναντάμε στα μαθήματα, οι οποίοι το χαρακτηριστικό τους είναι ότι είτε μιλούν κάποια τα ελληνικά που μιλούν, είτε αποτελούν κατά κάποιο τρόπο μια ιδιόλεκτο, δηλαδή ότι όπως έχει διαμορφωθεί η ομιλία τους μέσα από την επαφή τους με τους συγγενείς
έχουν ένα δικό τους τρόπο με τον οποίο μιλούν στο σπίτι, ίσως στα ελληνικά, είτε μιλούν και κάποια γεωγραφική ποικιλία των προγόνων τους από την περιοχή από την οποία είχαν έρθει ως μετανάστες οι προγονείς τους. Άλλη περίπτωση που συναντάμε συχνά στα μαθήματα ελληνικών του Νόστο είναι άνθρωποι που έχουν δημιουργήσει οικογένειες με Έλληνες, οι οποίοι έχουν καθημερινή επικοινωνία στα ελληνικά, αλλά σε μια πολύ μακρινή χώρα, εκτός Ελλάδος λοιπόν, στην Αργεντινή. Και τέλος υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν απλά ακαδημαϊκό ενδιαφέρον για τα ελληνικά, οι οποίοι συνήθως έχουν μελετήσει πρώτα αρχαία ελληνικά, το οποίο έχει θετικά, έχει και αρνητικά. Έχω σημειώσει εδώ στη διαφάνεια κάποια στοιχεία σχετικά με αυτό. Για παράδειγμα, τα αρχαία ελληνικά έχουν σημασιολογικές διαφορές σε σχέση με τα νέα ελληνικά, οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν σε παρανοήσεις κατά την επικοινωνία. Μορφολογικές διαφορές. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να πει δευτέρα φορά αντί για δεύτερη φορά ή τα φώτα της πόλεως αντί τα φώτα της πόλης, το οποίο είναι λιγότερο προβληματικό, καθώς δεν εμποδίζει την επικοινωνία. Ωστόσο, το θετικό με τη γνώση της αρχαίας ελληνικής είναι ότι οι μαθητές έχουν έρθει σε επαφή με το κλητικό σύστημα των ουσιαστικών, των επιθέτων, με διάφορα πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν στα ισπανικά και υπάρχουν στα ελληνικά, και έτσι διευκολύνεται και η εκμάθηση και η κατανόηση αυτών των εννοιών στην ελληνική γλώσσα. Στον Όστο, λοιπόν, εστιάζουμε κυρίως στον προφορικό λόγο, καθώς αυτό είναι αυτό που ενδιαφέρει τους μαθητές μας, η επικοινωνία με συγγενικά πρόσωπα και γενικότερη επικοινωνία στα ελληνικά, χωρίς βέβαια να εγκαταλείπουμε και το γραπτό λόγο, κυρίως για όσους έχουν ακαδημαϊκό ενδιαφέρον για τα ελληνικά. Βασιζόμαστε στο πλαίσιο επικοινωνίας κατά τη διδασκαλία, αυτό είναι που μας ενδιαφέρει περισσότερο, να καλύπτουμε τις διαφορετικές συνθήκες επικοινωνίας για να ενισχύουμε την πραγματολογική ικανότητα. Χρησιμοποιούνται πολλές εικόνες στα μαθήματα και κατά κύριο λόγο αξιοποιείται επικοινωνιακή μέθοδος, όπως αναλύθηκε και από τους προηγούμενους ομιλητές από μένα πάρα πολύ αναλυτικά. Και αξιοποιούμε επίσης και τη μέθοδο CLIL. Μπορώ να σας δείξω και ένα παράδειγμα για το πώς έχουμε συνδυάσει τα μαθήματα, την γνώση της γλώσσας με τη γνώση του περιεχομένου. Είχαμε κάνει μια διδασκαλία με θέμα την Επανάσταση του 1821, όπου το μόνο που δόθηκε στους μαθητές ήταν αυτός ο πίνακας του Γίζη, και ζητήθηκε να περιγράψουν τι έβλεπαν. Σιγά σιγά άρχισαν να εκφράζονται περισσότεροι σε σχέση όχι μόνο με την περιγραφή αλλά και με την ερμηνεία του πίνακα, και φτάσαμε τελικά να συζητάμε για την Επανάσταση του 1821 σε μια αρκετά συγκινητική διδασκαλία, καθώς ακούστηκαν πάρα πολύ ωραίες τοποθετήσεις και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Και εμένα μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί όπως είπε η κυρία Τσαρδίκου, εγώ είμαι φιλόλογος, έχω κυρίως επαφή με παιδιά γυμνασίου και λυκείου, και το να διδάξω με τέτοιο τρόπο ένα τέτοιο θέμα, όπως είναι ένα ιστορικό θέμα, σε ενήλικες, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και συγκινητικό. Λοιπόν, όπως είναι προφανές, υπάρχουν κάποιες οικοσυστημικές δυσκολίες στην προσέγγιση της ελληνικής γλώσσας στην Αργεντινή, και με αυτό εννοώ ότι στον κοινωνικό περίγυρο των μαθητών μας δεν υπάρχουν πολλοί φυσικοί ομιλητές της ελληνικής, με αποτέλεσμα να έχουν έτσι περιορισμένο ακουστικό εισαγόμενο. Επίσης, δεν υπάρχουν προγράμματα στην τηλεόραση στα ελληνικά ή πρόσβαση σε ελληνικά κανάλια, με σπάνιες εξαιρέσεις στην προβολή ταινιών, πολύ λίγων ταινιών, σε διαδικτυακές ψυχαγωγικές πλατφόρμες. Με αποτέλεσμα να υπάρχει μια δυσκολία στην εξοικείωση των μαθητών και στην πρακτική με την ελληνική γλώσσα. Σε αυτό στο οποίο εστιάζουμε, και με αυτό ολοκληρώνω την παρουσίασή μου, σε αυτό στο οποίο εστιάζουμε στα μαθήματα ελληνικών του Νόστου, είναι στην καταπολέμηση του φόβου του λάθους. Πάρα πολλοί μαθητές, όντες και ενήλικες και έχοντας αυξημένο το αίσθημα της ντροπής πολλές φορές, δεν θέλουν, δείχνουν μια αντίσταση στο να μιλήσουν, να παραγάγουν λόγο, αν δεν είναι απολύτως σίγουροι ότι δεν θα κάνουν κάποιο λάθος, το οποίο είναι σχεδόν ανέφικτο όταν δεν είσαι φυσικός ομιλητής μιας γλώσσας.
γλώσσες. Γι' αυτό λοιπόν τον λόγο προσπαθούμε να προωθήσουμε την ιδέα ότι το λάθος είναι ένα παιδαγωγικό εργαλείο για την καλύτερη προσέγγιση της γλώσσας στόχου και για την αναστοχαστική διάθεση προς τη διαγλώσσα. Τα λάθη που γίνονται συνήθως από τους μαθητές μας οφείλονται κυρίως σε μεταφορά, μεταφορά από τη γλώσσα 1 είτε από τα αγγλικά. Δεν μιλούν πολύ αγγλικά, αλλά όσοι μιλούν, προφανώς υπάρχει αυτή η σύγχυση ή οφείλεται επίσης, οφείλονται τα λάθη σε κάποια υπεργενίκευση κάποιου κανόνα. Μπορώ να σας πω ένα παράδειγμα που είχε τύχει στα μαθήματα. Είχαμε κλείνει μια μη κλειτή λέξη, μια άκλητη λέξη, ξένη λέξη, το μίξερ του μίξερου. Ήταν λογικό να συμβεί. Είναι μια περίπτωση έτσι, κλασική της υπεργενίκευσης του κανόνα. Γι' αυτό το λόγο και υπάρχει ρητή προτροπή να υπάρχει το θάρρος της έκφρασης στη γλώσσα στόχου και αυτό κυρίως δουλεύουμε μέσα στα μαθήματα. Και μπορώ να πω ότι έχει υπάρξει αρκετή βελτίωση και λόγω του ότι το έχω διαπιστώσει εμπειρικά, αλλά και λόγω του ότι ρητά το έχουν αναφέρει και οι ίδιοι μαθητές. Κάποια ενδεικτικά λάθη που έχουν αξιοποιηθεί στα μαθήματά μας είναι τα έχω κατηγοριοποιήσει, φωνολογικά λάθη. Μπορούμε να πούμε ότι στην Αργεντινή, επειδή είναι τα ισπανικά της Λατινικής Αμερικής, έχουμε το λεγόμενο σεϊσμό, μιλάνε πολύ με το σίγμα. Δεν υπάρχει ο φθόγκος ζ, οπότε τη λέξη ζωή την προφέρουν σοή πολλές φορές οι μαθητές μας. Μια άλλη δυσκολία εντοπίζεται στην προφορά του ημιφώνου. Αντί να πούμε παιδιά, λέμε παιδιά. Επίσης, υπάρχει ένα πρόβλημα με τα αλλόφωνα του «κ». Μπορεί να προφερθεί ως υπεροϊκό αντί για ουρανικό. Για παράδειγμα, «κερί» αντί για «κερί». Μορφολογικά λάθη, συντακτικά λάθη, ας πούμε, αντί για το τηγάνι λένε «την τηγάνι». Αντί για να πούνε «του αγοριού» λένε «του αγόρι». «Έχω 53 χρόνια» αντί του «είμαι 53 χρονών». Και κάποια λεξιλογικά ή σημασιολογικά λάθη. Για παράδειγμα, υπάρχει στα ισπανικά η φράση «tormenta eléctrica», που θα μεταφραζόταν στα ελληνικά «ηλεκτρική βροχή», αλλά αυτός ο όρος δεν υπάρχει. Αντί λοιπόν για καταιγίδα ακούμε αυτό. Και κάποια άλλα λάθη μπορούμε να δούμε πολλές φορές που έχουν πραγματολογικό χαρακτήρα. Πώς αξιοποιούμε τα λάθη στα μαθήματα ελληνικών στον Όστο? Με στοχευμένη διδασκαλία με εστίαση στον τύπο. Πολλές φορές δηλαδή να προσπαθήσουμε να επιλέξουμε ένα φαινόμενο γραμματικό το οποίο θα εντοπιστεί μέσα σε ένα κείμενο και θα το αναλύσουμε στη συνέχεια με κάποιες δραστηριότητες στοχευμένες. Και επίσης και με την άμεση έμεση διδασκαλία στρατηγικών, όπως είναι η στρατηγική της αποφυγής, την οποία δεν την ενισχύουμε καθόλου την ώρα του μαθήματος, αλλά σε περίπτωση που κάποιος θέλει να εκφραστεί έξω από το πλαίσιο των μαθημάτων, να υπάρχει δυνατότητα να σκεφτεί εναλλακτικούς τρόπους να εκφράσει αυτό που θέλει, κυρίως για να μην υπάρξει παρανόηση, γιατί αυτό το οποίο τονίζουμε πάντα είναι ότι η γλώσσα είναι επικοινωνία, σκοπός είναι η επιτυχημένη επικοινωνία, το λάθος δεν έχει σημασία. Αλλά να μην δημιουργηθεί και κάποια παρανόηση, κάποια παρεξήγηση, η οποία μπορεί να είναι επικίνδυνη τελικά. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και να εκφράσω για άλλη μια φορά, να συγχαρώ για άλλη μια φορά την κυρία Τσαρδίκου για όλη αυτήν την προσπάθεια που κάνει και για την διοργάνωση αυτού του συνεδρίου και αυτού του αυτή τη στρογγυλή τράπεζα με τόσο ενδιαφέροντα θέματα και τόσο σημαντικές παρουσιάσεις όπως αυτές που είδα πριν από λίγη ώρα. Σας ευχαριστώ. Αν μπορώ να σας... Αν μπορώ για ένα δευτερόλεπτο, χαίρομαι γιατί προσπαθείς τόσο πολύ, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Αυτό που λες μορφολογικά λάθη ή συντακτικά λάθη είναι η μετάφραση που κάνει το παιδί ή η γλώσσα, είναι η μετάφραση, μεταφράζουν από τη γλώσσα της γενικής, αιτιατικής, που δεν έχουν, αυτά τα λες εσύ μορφολογικά, εγώ τα λέω γλωσσικά, για τη μετάφραση της μια γλώσσας με την άλλη. Κατάλαβες, και εδώ στην Αμερική έχουμε, γιατί δεν έχουν γραμματική και όλα τα παίρνουν στην ονομαστική, στην
Yes, στην ονομαστική πτώση. Γιατί δεν μπορεί να το μεταφράσει εύκολα το παιδί. Το ίδιο φαντάζομαι είναι και στην Ισπανική και στην Αφρικανική και σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Είναι θέμα συντάξεως, συντακτικού, αλλά και θέμα γραμματικής. Η μετάφραση γίνεται και το βλέπεις διαφορετικό όταν το παιδί εκφράζεται διαφορετική την πρόταση. Κατάλαβες τι εννοώ? Μ' ακούσατε? Ναι, ναι, σας κατάλαβα. Ακριβώς σε αυτό αναφερόμουν, στην γλωσσική μεταφορά. Δηλαδή ότι κάποιος προσπαθεί να μεταφράσει μες στο μυαλό του από την πρώτη γλώσσα στη γλώσσα στόχο, το οποίο δημιουργεί αυτό το πρόβλημα. Σκέφτεται με βάση τους κανόνες της γλώσσας 1, της πρώτης γλώσσας. Σωστό. Οι μεταφέροντα δομές παρεμβάλλονται δομές ή μορφολογικά στοιχεία στην άλλη γλώσσα, από την ισχυρή γλώσσα, και αυτό μεταφέρονται ως λάθη. Μπράβο. Πολύ ενδιαφέρουσα η παρουσίαση της κυρίας Κατσίβα και πραγματικά ο τρόπος με τον οποίο διδάσκουμε στην ομάδα αυτή των μαθητών, στον τρόπο μάλλον με τον οποίο μας παρουσίασε ότι διδάσκουν στην ομάδα των συγκεκριμένων ενηλίκων μαθητών, βρήκα πολλά κοινά στοιχεία από αυτά που αναφέρθηκαν από τις προηγούμενες εισηγήσεις, κυρία Κατσίβα. Και μπράβο σας. Χαρητήρια για τη δουλειά. Ακριβώς, που τα αναλύσατε πριν από μένα, για εμένα, για να καταλήξω κι εγώ στο ίδιο. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω, κυρία Τσαρδίκου, έχετε να προλογίσετε κάποιον άλλο συμμετέχουσα. Κυρία Τσαρδίκου. Συγγνώμη, με ακούτε, με βλέπετε, όχι? Βεβαίως. Έχουμε κάποιες δυσκολίες, αλλά δεν μπορώ να σας εκφράσω πόσο χαίρομαι που είμαστε σήμερα όλοι μαζί, που υπόθηκαν και ακούστηκαν τόσα σημαντικά πράγματα για τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας, που εύχομαι να τα ακούσουν και πολλοί εκπαιδευτικοί και πολλά άτομα που διδάσκουν χωρίς να είναι εκπαιδευτικοί, όπως πολλοί από εμάς. Εγώ που είμαι γιατρός, ας πούμε, και διδάσκω την ελληνική γλώσσα. Εάν νομίζετε, μπορούμε να τελειώσουμε σήμερα εδώ αυτή την υπέροχη συνάντηση και να σας ευχαριστήσω με όλη μου την καρδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ την τιμή, την πολύ μεγάλη τιμή που μας κάνατε σήμερα με την παρουσία σας. Κυρία Γρίβα, κύριος Βλάχος, κυρία Ελιοπούλου, κυρία Κοκόλη, κυρία Κοροσίδη, Φωτεινή Κατσίβα, όλοι σας μας τιμήσατε σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρά μας που είμαστε μαζί σου. Και εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση και ήταν χαρά μας να είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε θερμά. Είμαστε πάντα καλά και θα τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Γεια σας. Γεια σας. Καλό βράδυ, γεια σας.